Ρε παιδιά, μήπως έχω μεγαλώσει? Τι είναι αυτά? Ακούω πλοία και δακρύζω. Βλέπω μπαλκόνια και βουρκώνω. Τι έγινε? Και τα πλοία μπορεί να φεύγουν, αλλά τα τραγούδια μας μένουν, ε? Τα γλέντια μας, οι νότες, τα στιχάκια, τα φιλιά. Στήσαμε χορό, βρήκαμε παινιά κι ήρθαμε να πιούμε στην υγειά μας, ρε παιδιά. Κόμπρα στο καιρό, σάφια θερνιά, κάποιον ταπεινό θα τραγουδάμε βασιλιά κι η ψυχή θα βρίσκει γιατριά στην υγειά μας, ρε παιδιά. Στην υγειά μας, ρε παιδιά. Έτσι κι αλλιώς να επιστρέψω δεν μπορώ. Σε ένα παράδεισο που με διώξε και μένα. Βρίσκομαι, χάνομαι, απελπίζομαι, ελπίζω. Κι όταν δεν έχω τι να κάνω, σε θυμάμαι. Σφίγω τα δόντια, παριστάνω το χαζό. Χάνω ευκαιρίες γιατί θέλω να θυμάμαι. Έτσι κι αλλιώς να επιστρέψω δεν μπορώ. Σε ένα παράδεισο που με διώξε και να. Όταν θα νιώσεις όπως ένιωσα εγώ. Το δικό του χώρο, του κόσμου το αδικό. Σε ένα σουλτάνο μπροστά, το μπαγκατάδικο. Τον είναι αυτός, απ' τα δεσμά. Κι έτσι ο φίλος μας κοινάει να μπει κι αλλού το κήρυγμα. Έλα! Στη σκόνη η ζωή. Η ζωή που χάθηκε στη σκόνη. Αχ το φεγγάρι. Παίζω λαγιά όλα, ανάψε.
άνοιξε τη φωτιά μου. Και να μην πάψω αυτά τα μάτια. Τα έχω πίσω και μέσα. Μου λες τα μάτια σου να μην τα αγαπώ. Και να μην πάψω να πιστεύω. Και μπροστά μου. Σκληρή πικρή βροχή, βράδυ Σαββάτου. Το δελτίο των εννιά πουλάει τη μοναξιά μου, τη ζωή μου που γλιστράει. Μα υπάρχω ακόμα. Είμαι ακόμα εδώ. Παίρνω ανάσα και χρώμα σε τροχιά λιπετό. Ρίξε κόκκινο στη νύχτα, ρίξε λάδι στη φωτιά. Από όσα έχω ζήσει, ζητάω πιο πολλά. Ζεστή παλιά σκουριά, βρέχει απόψε. Το δελτίο των εννιά πουλάει, τύχη μου πέφτουν στα ερείπια γλιστράει. Μα υπάρχω ακόμα, είμαι ακόμα εδώ. Παίρνω ανάσα και χρώμα σε τροχιά λιπετό. Ρίξε κόκκινο στη νύχτα, ρίξε λάδι στη φωτιά. Όσα έχω ζήσει, ζητάω πιο πολλά.
παίρνω ανάσα και χρώμα σε τροχιά λιποτό. Ρίξε κόκκινο στη νύχτα, ρίξε λάδι στη φωτιά. Από όσα έχω ζήσει, ζητάω πιο πολλά. Ρίξε κόκκινο στη νύχτα, ρίξε λάδι στη φωτιά. Από όσα έχω ζήσει, ζητάω πιο πολλά. Πολύ καλησπέρα σας. Καλό φθινόπωρο, τι να πούμε, καλό χειμώνα. Να προσέχουμε, να κρατάμε τις αποστάσεις, να φοράμε τις μάσκες μέχρι που να πέσουνε, υποχρεωτικές τουλάχιστον. 17ος χρόνος φέτος του στην υγειά μας και λέμε να ξεκινήσουμε το χειμώνα. Έχει περάσει ένας χρόνος περίπου και κάτι από τότε που έφυγε ο Λαβρέντης. Φυσικά δεν μπορούμε να το πιστέψουμε. Και σε πείσμα όλων αυτών που αισθανόμαστε και της στενοχώριας και του θυμού για αυτόν τον άδικο χαμό, μαζευθήκαμε απόψε εδώ οι φίλοι του και οι συνεργάτες του να πούμε κάποια από τα πολύ ωραία τραγούδια του Λαβρέντη, έτσι για να κοροϊδέψουμε λίγο την απουσία του και γιατί στο κάτω-κάτω η τέχνη νικάει το θάνατο. Έτσι θέλουμε να το βλέπουμε εμείς. Καλησπέρα, Γιώργο. Καλησπέρα, Σπύρο μου. Χαρά που βλέπω όλους αυτούς τους αγαπημένους φίλους και συνεργάτες. Κοιτάξτε, ένα κομμάτι του Λαβρέντη λείπει. Εξάλλου αυτό θα συμβεί σε όλους μας κάποια στιγμή. Θέμα χρόνου είναι. Θέμα χρόνου είναι. Το μόνο σίγουρο που έχουμε είναι αυτό. Είμαστε όμως εδώ εμείς για να τον θυμόμαστε. Όσο είμαστε εδώ και τον θυμόμαστε, κάνουμε αυτό που πρέπει και αυτό που αισθανόμαστε. Εγώ για τον Λαβρέντη έχω ξεχωριστά αισθήματα, γιατί θυμάμαι τόσα χρόνια πριν, ήρθε στο σπίτι, χτύπησε την πόρτα μαζί με τον Αντωνάκη και μου ζήτησε να τραγουδήσω κάτι έξω από την πεπατημένη της δισκογραφίας που εκείνον τον καιρό έκανα. Από τότε ο Λαβρέντης δείχνει μια μεγάλη αγάπη, δεν σταμάτησε ποτέ να το λέει, αγάπη, σεβασμό και εκτίμηση. Συνεχώς το έλεγε τόσο πολύ που μερικοί τον παρεξηγούσαν. Αυτόν βρήκες να αγαπάς, δεν βρήκες κανένα άλλον της προκοπής. Του λέγανε και γέλαγε. Λοιπόν, επειδή δεν μπόρεσα ποτέ να του ανταποδώσω εγώ όπως έπρεπε αυτή την αγάπη και αυτή την εκτίμηση, θέλω να σας πω το εξής, ότι με το τραγούδι η σκόνη μου έδωσε την ευκαιρία εκείνα τα χρόνια ο Λαβρέντης να δείξω πράγματα που τα είχα μέσα μου και ήταν δύσκολο να τα επιβάλλω στην νοοτροπία, ναι, στον καιρό εκείνο της δισκογραφίας και του πλαισίου με το οποίο λειτουργούσαμε. Μου έδωσε λοιπόν την ευκαιρία να δείξω ότι ένας μουσικός, ένας τραγουδιστής, ένας άνθρωπος του τραγουδίου, εν πάση περιπτώσει, έχει πράγματα που δεν μπορεί να τα κάνει μόνος του. Άρα λοιπόν, εγώ του Λαβρέντη του χρωστάω. Και δεν μου χρωστάει εκείνος όπως έλεγε συνήθως. Αυτός δεν έχανε την ευκαιρία να λέει ότι τουλάχιστον δύο φορές ήσουν αυτός ο άνθρωπος που του ξαναγέννησε την καριέρα. Εντάξει, αυτά είναι υπερβολές. Είναι υπερβολές του Λαβρέντη. Γι' αυτό σου λέω ότι υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι που δεν μπορούν να μας χαράζουν. Και εγώ είμαι εδώ απόψε για να πω μερικά από τα πιο σημαντικά τραγούδια που έγραψε. Με συγκίνηση που ελπίζω να την ξεπεράσω για να τα καταφέρω. Γιατί κι εγώ, όσο σκληρός κι αν είμαι, μην ξεχνάτε ότι σπάω εύκολα. Το ξέρεις εσύ, ναι, από το παρελθόν. Γιάννης Κότσιρας. Γεια σου, Γιάννη μου. Καλώς ήρθες. Γεια σου, Σπύρο μου. Καλώς ήρθες. Ναι. Εντάξει. Είμαστε πολύ λιγότεροι πια. Έφυγε ένας φίλος μου. Αρχικά είχα στεναχωρηθεί, μετά θύμωσα πάρα πολύ.
γιατί το έκανε πολύ απότομα και χωρίς προειδοποίηση. Θα μου πεις γιατί σε προειδοποιεί κανείς για αυτά τα πράγματα, όχι, αλλά αυτός μας προειδοποιούσε πολλές φορές, μας έλεγε διάφορα, ας πούμε. Τέλος πάντων, δεν θέλω να το βαρύνουμε το κλίμα, είναι εδώ ο Λάρη. Εμείς θα συνεχίσουμε να λέμε τα τραγούδια του και θα τα συνεχίσουμε για πολλούς λόγους, γιατί κατά την άποψή μου ο Λαβρέντης εκπροσωπεί αυτό που θα ήθελαν όλοι οι σύγχρονοι τραγουδοποιοί να είναι. Το όλον. Σημαντικός τραγουδιστής, σπουδαίος συνθέτης και εξαιρετικός παραγωγός. Νομίζω ότι είναι το παράδειγμα για όλους τους μετέπειτα τραγουδοποιούς. Γεια σου, Ζούγκα μου. Σπύρο, ευχαριστώ. Αισθάνομαι ιδιαίτερα που σήμερα βρισκόμαστε εδώ για τον Λαβρέντη τον Μαχαιρίτσα, ένας άνθρωπος της χαράς, άνθρωπος της ελπίδας, που είχε πάθος για τη ζωή και μάλιστα συνεπάρχουν όλες αυτές τις εξαιρετικές προσωπικότητες που τον αγαπήσανε, τον στηρίξανε και θα τον στηρίξουν, γιατί ο Λαβρέντης στήριξε πολύ. Είναι το τελευταίο, δηλαδή, που μπορώ να πω, είναι μια βασική προϋπόθεση για το σύγχρονο τραγούδι. Πολύ γλυκός άνθρωπος, χαμογελαστός, ένα αποτυπωμένο χαμόγελο, γι' αυτό θα ήθελα. Είχε πάντα στο πρόσωπό του, θα πρότεινα, αν μου επιτρέπετε, να είναι μέρα χαράς. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος και εκτός σκηνής ήταν δημιουργικός. Στην παρέα, στο φαγοπότι, στις εξόδους, στις εκδρομές. Αγαπούσε πάρα πολύ αυτή την εργασία. Οι περιοδίες για το Λαβρέντη, που πολλές φορές συνυπήρξαμε, ήταν χαρά Θεού. Σε αντίθεση με κάποιους άλλους, ας πούμε, που βαρυγκομούν, όπως είναι ο Σταρόβας. Ναι, όχι, ήταν ένας άνθρωπος της χαράς, της καθημερινότητας. Αγαπούσε, αποτύπωνε τη ζωή με μία χαρά και καθόλου θλίψη, είπε ένα παρόμοιο, ας πούμε, ο Διονύσης Σαββόπουλος στη συναυλία που έγινε στο Μέγαρο. Ενώ ήταν ένας βασικός εκπρόσωπος, ας πούμε, του λεγόμενου έντεχνου τραγουδίου, εγώ διαφωνώ με, με τους νεορισμούς, δεν είχε όμως θλίψη. Η διάθεσή του ήταν μονίμως χαρούμενη απέναντι στη ζωή. Παιχνιώδης. Ναι. Εγώ τον έχω μέσα στην καρδιά μου. Το φοβερό για μας όλους είναι ότι οι άνθρωποι που φεύγουν βία, στη συγκεκριμένη περίπτωση, μπορεί να γράφουν στην καθημερινότητά μας περισσότερο από όσο ζούσαν. Οπότε ζει, είναι μαζί μας και σήμερα θα το θυμηθούμε στην πλευρά του την πάρα πολύ δημιουργική και την όμορφη με αυτούς τους εξαιρετικούς καλλιτέχνες εδώ. Ένας μεγάλος καλλιτέχνης και φίλος, σπουδαίος καλλιτέχνης, μεγαλύτερος και από τον Ζουγανέλη, θα έλεγα, ο Δημήτρης Σταρόβας. Μεγαλύτερος δεν ξέρω. Σημαντικότερος θα το δεχτώ. Λοιπόν, και βαρύτερος, θα έλεγα. Βαρύτερος. Δηλαδή, βαρύτερος, ναι. Με ειδικό βάρος και κυριολεκτικό. Ναι, αλλά άμα παλέψουμε τον Νικάο. Λοιπόν, τι να πω τώρα εγώ, παιδιά, είναι πολλά τα χρόνια, Σπύρο, πάνω από 20. Έχω να θυμάμαι περιοδίες, έχω να θυμάμαι ταξίδια, τραπέζια, συζητήσεις μέχρι το πρωί για μουσικές, για σχέσεις ανθρώπινες, για σινεμά, γιατί ήταν και σινεφίλ φανατικός ο Λαβρέντης. Για μένα ήταν ο Λαβρέντης, αν και στην αρχή τον είχα παρεξηγήσει όταν γνωριστήκαμε, ήμουνα πιτσιρικάς και ήμουνα λίγο περφεξιονιστής εγώ. Και πολλές φορές τον μάλωνα κιόλας, γιατί έλεγαν δεν είμαστε απόλυτα κουρδισμένοι, δεν αυτό. Αυτό δηλαδή το επιμελώς ατιμέλητο που είχε ως άτομο, το είχε και στη μουσική του, όμως από άποψη. Δηλαδή τα είχε όλα στο κεφάλι του. Για μένα ήταν πολύ σημαντικός, είχε όλα τα στοιχεία που έχει. Είναι κάποιοι άνθρωποι που έρχονται για να αφήσουν τη σφραγίδα τους, παιδί μου, όπως ο Φρέντι Μέρκιουρι, και δεν είναι τυχαία τα ονόματα που λέω. Που έχουν την εποπτεία, ας το πω έτσι εισαγωγικά. Όλης της. Είχε στο κεφάλι του το συγκεκριμένο ήχο, το πώς ήταν το τραγούδι, όλο το. Και γελούσε, σαν να ήξερε αυτός κάτι και εμείς να μην το ξέραμε. Υπόθηκε λέξη θυμός και εγώ θύμωσα, γιατί ήταν ξαφνικό, όπως είπε ο Γιάννης. Αλλά το ξεπέρασα πολύ γρήγορα και χρησιμοποίησα μία ατάκα που είπε ο Γιώργος Ονταλάρας εκείνες τις μέρες, γιατί όλους μας σόκαρε, ήταν πολύ ξαφνικό. Είπε λοιπόν ο Γιώργος ότι άκουγε στα αυτοκίνητα, στα ταξί, παντού τραγούδια του Λαβρέντη εκείνες τις μέρες. Και το ίδιο φυσικά συνέβη και σε μένα. Και έτσι αισθάνθηκα, ξέρεις, ρε παιδί μου, αν μη τι άλλο, δεν ήρθε. Ναι.
τυχαία, ας πούμε, στο... Πολύ συμφωνώ και με τον Γιάννη, να το κάνουμε γιορτή και όχι μνημόσυνο, γιατί δεν θα το ήθελε και ο ίδιος. Yeah. Αυτά. Γεια σου, Πανώ. Θέλω να πω ότι είναι μεγάλη μου χαρά, πραγματικά, και τρέμει η ψυχούλα μου αυτή τη στιγμή που μιλάω, γιατί δεν ξέρω αν μπορώ να μιλάω. Δεν μιλάω σαν συνάδελφος του Λαβρέντη Μαχαιρίτσα, μιλάω σαν μαθητής, γιατί ανάμεσα σε άλλους δασκάλους μου, όπως ο Γιάννης Ζουγανέλης, είναι και ο Λαβρέντης ο Μαχαιρίτσας. Και ο Λαβρέντης μου έμαθε όχι τη σκηνική παρουσία, μου έμαθε την παρουσία εκτός σκηνής. Το πώς να είσαι καλλιτέχνης έξω από τη σκηνή. Γιατί τότε που κάναμε τον Καγκαντίν με τον Διονύση τον Σαββόπουλο, μάλλον που κάνατε εσείς και εγώ είχα τη χαρά να συμμετέχω. Όλοι το κάνανε, όλοι. Θυμάμαι ότι με το που τελείωνε το κομμάτι του ο Λαβρέντης, ανέβαινε απάνω στον εξώστη και είχε ένα τραπεζάκι πάντα ρεζερβέ εκεί και καθόταν και παρακολουθούσε όλη την υπόλοιπη παράσταση. Και γελούσε πάντα με τα αστεία του Γιάννη, πάντα με τα τεχνάσματα του Σαββόπουλου. Και ήταν εκεί και παρακολουθούσε από τον εξώστη. Και κάπως έτσι αισθάνομαι ότι και σήμερα έχει κάτσει στον εξώστη και περιμένει και εμάς να το χαρούμε και να το διασκεδάσουμε για να γελάσει και αυτός όπως τότε γελούσε και χαιρότανε παρακολουθώντας από ψηλά. Σωστός. Μπράβο. Αντώνης Μιτζέλος. Γεια σου, Αντώνη μου. Γεια σας. Εγώ τι να πω, ρε παιδιά. 40 χρόνια μαζί. Ξεκινήσαμε από παιδάκια στην Πλάκα. Γνωριστήκαμε στο Σούσιρο. Ένα απόγευμα και επί της ουσίας δεν χωρίσαμε ποτέ. Υπήρξαν κάποιες σεζόν που δεν δουλεύαμε μαζί. Δούλευα εγώ αλλού, δούλευε αυτός αλλού. Αλλά πάντα βρίσκαμε, κλέβαμε μάλλον, ένα-δυο ταξιδάκια το μήνα για να πάμε να παίξουμε σε ένα κλαμπάκι στη Θεσσαλονίκη, στη Λάρισα. Δεν μπορούσαμε να ζήσουμε χωρίς αυτό. Και χαίρομαι πάρα πολύ που όλοι εστιάζουν στον χαρούμενο χαρακτήρα του Λαβρέντη μου. Γιατί έτσι ήταν τελικά. Όσο δίστροπος φαινόταν και μου στρώβεις πάνω στη σκηνή, που όλοι τον κοροϊδεύανε, να, αυτή εδώ, του λέγανε τα ευτράπελα, τόσο γελαστός άνθρωπος ήταν και δεν μπορούσε να ζήσει χωρίς γέλιο, χωρίς χαρά. Εμείς ως βασικοί συνεργάτες, ως ντουέτο, θα έλεγα, όλα αυτά τα χρόνια, και τρίο καμιά φορά. Και κουαρτέτο, τα βράδια μόνο. Λοιπόν, κάναμε την κοινή μουσική μας, επαληθεύσαμε τα εφηβικά μας όνειρα με τους Τερμίτες. Ένα από τα τραγούδια τα είπε ο Γιώργος, ο οποίος μας τίμησε τότε πάρα πολύ και άλλαξε και το όλο σκηνικό γενικά στο ελληνικό τραγούδι με εκείνο, με αυτό το τραγούδι και με το άλλο. Το οποίο παρεμπιπτόντως, Γιώργο μου, ήταν το πρώτο τραγούδι που έγραψα όταν ήμουν παιδάκι. 13 ετών. Σε ευχαριστώ που το πες. Λοιπόν, έκτοτε λοιπόν ξεκινήσαμε, κάναμε πράγματα με τους Τερμίτες. Όλοι τα ξέρετε, μην τα ξαναλέω κι εγώ. Μετά τους Τερμίτες είχαμε 1-2 χρόνια που σταματήσαμε να συνεργαζόμαστε, γιατί ήθελα και εγώ να κάνω τα δικά μου και αυτός τα δικά του. Μου έλεγε, επιτέλους, έκανε ένα δύσκολο μπαγάσα που δεν παίζεις και κάνω ό,τι θέλω. Το ίδιο του είχα πει και εγώ τότε. Βεβαίως, από τους επόμενους δίσκους όμως, και του Λαβρέντη και του δικούς μου μετά, παίζω κιθάρα σε όλους τους δίσκους του. Έχω κάνει ορχιστρώσεις, από ό,τι βλέπω εδώ δηλαδή, μάλλον σε όλα. Άντε, να είναι και κανένα δυο που δεν έχω κάνει. Θέλω να σας πω ότι δεν σταμάτησε ποτέ αυτό το πράγμα και η κοινή δημιουργία μας είχε αποτέλεσμα που με κάνει περήφανο. Έχουμε μια φωτογραφία με τον Λαβρέντη που ήταν την πρώτη μέρα που βρεθήκαμε. Σε ένα παγκάκι. Εκείνη την ημέρα, λοιπόν, ως δύο περίεργα εφηβάκια, είχαμε θέσει κάποιους στόχους τρομακτικά υψηλούς. Ότι θα κατακτήσουμε τον κόσμο, ότι θα αλλάξουμε τη μουσική στη χώρα, ότι δεν παίζουν αν δεν έχει ήχο και φως, ότι θα κάνουν εκείνο, ότι όλα τα ραδιόφωνα θα παίζουν και εμάς. Πολύ δύσκολο τότε. Τα καταφέραμε. Και από εκεί που είναι τώρα, θα είμαι περήφανος. Γεια σου, Μιρελάκη μου. Καλησπέρα και από μένα. Εγώ θα σας πω το εξής. Κάθε φορά στη σκηνή, ανάμεσα στα τραγούδια, κάποια στιγμή ο Λαβρέντης σταματούσε. Έβαζε λοιπόν τα χέρια πάνω στην κιθάρα, γυρνούσε προς το μέρος μου, έλεγε «Που λες, Μιρελάκη», και άρχιζε να αφηγείται μια ιστορία.
Για μένα ο Λαβρέντης είναι όλες αυτές οι ιστορίες, είναι τα ταξίδια, είναι οι ατέλειωτες κουβέντες μας και οι συμβουλές του. Είναι όλα αυτά που θα έχω πάντα στην καρδιά και τις αποσκευές μου. Λοιπόν, πάμε να τραγουδήσουμε, παιδιά. Καλά τα είπαμε, αρκετά είπαμε, ωραία τα είπαμε, αλλά τώρα πρέπει να τραγουδήσουμε. Γιώργος Δαλάρας. Ε, ο μικρότερος, ο μικρότερος. Σήκω μικρέ. Συνήθισα να λέω στον Λαβρέντη ότι τι τυχερός άνθρωπος είσαι. Πετάς τα τραγούδια σου αριστερά-δεξιά και σκάνε σαν μικρές βόμβες χαράς. Αυτό δεν είναι τέτοιο. Είναι ένα τραγούδι ενσυναίσθησης και θέλω να θυμίσω ότι είναι του Άλκη Αλκαίου η στίχη. Σε βρήκα μόνη ένα απόγευμα ζεστό στο σινεμά το φουαγέ να τριγυρίζεις. Μες στον καπνό πέταξα ένα σ' αγαπώ και εσύ αμίλητη να κλαις και να καπνίζεις. Το χαλί μου έκανα υπτάμενο χαλί για να πετάξουμε μαζί στα περασμένα. Κι όταν μας βρήκε το πρωί μου πες τ' αυτή, δεν έχω άλλον ουρανό έξω από σένα να με θυμάσαι. Όταν κρυώνεις και όταν φοβάσαι να με θυμάσαι, να με θυμάσαι. Όταν πονάς και δεν κοιμάσαι, να με θυμάσαι. Σε βρήκα πάλι κάποια τέλειωτη βραδιά στα μπαρ της λύπης να μιλάς με ένα ποτήρι. Εγώ γυρνούσα τρύπια τσέπη κι αγκαλιά και στη φιγούρα φιλμ νουάρ σε χαρακτήρι. Τώρα χαμένος στον όνειρο μου το χάρτη, όλο ρωτάω πως τα φέρε έτσι η ζωή. Αυτοί που φύγανε να με καλούν σε πάρτι, αυτοί που ζούνε να μου λείπουν πιο πολύ. Να με θυμάσαι όταν κρυώνεις και όταν φοβάσαι. Να με θυμάσαι, να με θυμάσαι. Όταν πονάς και δεν κοιμάσαι, να με θυμάσαι. Να σας θυμίσω πόσο αγαπούσε ο Λαβρέντης το Στίβ. Τι έκανε και τι έλεγε για το Στίβ. Και επιτρέψτε μου, παρότι δεν είναι μέσα στο είδος των τραγουδιών που τα ξεχώριζε, να του αφιερώσω. Θέλετε? Ναι, αμέ. Οι φόβοι σου κι οι φόβοι μου στο ίδιο το τραπέζι. Στη μέση το φαρμάκι μας γλυκό σαν πετιμέζι. Και μέσα του σαν ζάχαρη να λιώνει αυτό το αστέρι.
αυτό που πρώτη αγάπη μας μας έβαλε στο χέρι. Δε μου υπόσχεσαι ζωή και θαύματα δεν κάνω. Μα αν μου ζητάς καρδούλα μου για σένα να πεθάνω. Και μια δεύτερη φορά σαν το παλιό στρατιώτη θα πέθαινα αγάπη μου καλύτερα απ' την πρώτη. Και μια δεύτερη φορά σαν το παλιό στρατιώτη θα πέθαινα αγάπη μου καλύτερα απ' την πρώτη. Και μη σωρυπωμένο μες στα ερείπια αυτά μαζί σου θα μένω. Μέχρι να έρθει η άνοιξη και να μας ξεκουνήσει και μέσα αυτό το θάνατο ζωή να μας χαρίσει. Δε μου υπόσχεσαι ζωή και θαύματα δεν κάνω. Μα αν μου ζητάς καρδούλα μου για σένα να πεθάνω. Και μια δεύτερη φορά σαν το παλιό στρατιώ θα πέθαινα αγάπη μου καλύτερα απ' την πρώτη. Και μια δεύτερη φορά σαν το παλιό στρατιώτη θα πέθαινα αγάπη μου καλύτερα απ' την πρώτη. Μπορώ να ζητήσω από τον Μπάμπη μας να έρθει. Έλα, Μπαμπινό. Να πούμε από τα ωραιότερα τραγούδια που γράφτηκαν ποτέ στην Ελλάδα, ενώ τα τελευταία 40 χρόνια. Και η στίχη είναι του Ισαάκ Σούση. Τα ωραιότερα τραγούδια που γράφτηκαν. Εκεί στο νότο που τρίζει ο θάνατος και αγάπη κάνει κρότο σαν άδειο κάθισμα ταξίδεψα για χρόνια ψάχνοντας να βρω το κατάλληλο κορμί. Έχει τα φώτα έβρισκε η νύχτα τα σημάδια της, τα πρώτα. Είχα ξεμείνει από τσιγάρα και συμπόνια και εσύ με κέρασες καπνό με ένα φιλί. Ποια πόλη, ποια πόλη, ποια χώρα, ποια χώρα, ποια θάλασσα σε ταξιδεύει τώρα. Σωπαίνεις, θύμασαι και μεθυσμένη
με στον ύπνο σου γελάς. Ποια πόλη, ποια χώρα, ποια θάλασσα σε ταξιδεύει τώρα. Εκεί στο νότο, εκεί μου κληρώσε ο έρωτας το λότο, κουλουριασμένος σαν τη σαύρα στη σκιά του, σαν νομίσμα έπεφτα στο μαύρο σου βυθό. Κλωμάκα πηλιά, ανάβει η φτώχεια σου τα γάισε με σίλια, μα συλλαφίσαν σ' αγαπώ τα βογγητά σου, σαν ένα άρρωστο στην κούνια του μωρό. Ποια πόλη, ποια πόλη, ποια χώρα, ποια θάλασσα σε ταξιδεύει τώρα. Σωπαίνεις, σωπαίνεις, θύμασαι, και μεθυσμένη μες στον ύπνο σου γελάς. Ποια πόλη, ποια χώρα, ποια θάλασσα σε ταξιδεύει τώρα, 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 τώρα. Μπράβο! Μπράβο! Να πούμε και την αρχή των γεγονότων. Να μαζί αυτό. Ναι. Αντωνάκη, δεν θα παίξεις. Ναι, ρε αγάπη μου. Στη σκονή α, η ζωή, η ζωή που χάθηκε στη σκονή. Αχ, το φεγγάρι, το φεγγάρι που έσβησε, ασημένιο φεγγάρι. Η αγάπη, η αγάπη που χάθηκε στη σκόνη. Η μέρα μου έρημη, κίτρινη μέρα, χαρές, χαρές που βουλιάξατε,
ανοιγμένες χαρές μου. Ζωή μου, ζωή μου που καίγεσαι στο κίτρινο αέρα. Η αγάπη, η αγάπη που χάθηκε στη σκονή. Η ζωή, αχ, η ζωή, η ζωή που χάθηκε στη σκόνη. Ο Γιώργος. Δηλαδή, άμα δεν πονούσες, ο Γιώργο, πώς θα τραγουδούσες. Θα το έλεγε πολλά. Αλλά και ο Μπάμπης καλός. Καλός είναι. Στην υγειά μας, ρε παιδιά. Στην υγειά μας, ρε παιδιά. Γεια σου, Φροντιντάκη μου. Γεια σου, Σπυρό. Καλώς ήρθες. Καλώς σας βρίσκω. Πώς τα βλέπεις τα πράγματα. Στενάχωρα. Στενάχωρα, αλλά δεν θα το ακούω εδώ τους φίλους και συναδέλφους που χαίρομαι πάρα πολύ που τους βλέπω όλους, νέους και παλιούς. Εγώ έχω μια θλίψη μέσα μου, έτσι, μια μελαγχολία, γλυκιά μελαγχολία βέβαια, αλλά δεν σας κρύβω ότι ο Λαβρέντης μου λείπει. Ο Λαβρέντης ήταν φίλος μου και συνειδητοποιώ τώρα με αυτά που έχουν λεχθεί από τους άλλους, ότι ο Λαβρέντης ήταν για όλους έτσι. Ήταν ένας δοτικός άνθρωπος, ο οποίος αγαπούσε τον συνεργάτη του, καλά, πέρα από το πόσο καλός καλλιτέχνης ήταν, εξαιρετικός καλλιτέχνης, δεν το συζητάω, ας μην πω κι εγώ γι' αυτό. Ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος τι έκανε, το θεωρώ το μεγαλύτερο χάρισμα στη σχέση των ανθρώπων. Ήταν ο άνθρωπος ο οποίος καταλάβαινε ποιος είσαι και έμπαινε στον κόπο να σκεφτεί για σένα. Και σε ό,τι αφορούσε τη δουλειά και σε ό,τι αφορούσε άλλα πράγματα που συζητούσαμε. Σχεδόν θα διαφωνούσα με τους φίλους που τον είπανε χαρούμενο. Εγώ δεν έχω αυτή την εικόνα για τον Λαβρέντη. Όχι ότι δεν υπήρξε ένας άνθρωπος γεμάτος τη χαρά της ζωής και την έμπνευση και τη δημιουργία και την δημιουργικότητα και την υπερκινητικότητα, μπορώ να σου πω, ενώ δεν του φαινόταν αυτό το πράγμα. Ο Λαβρέντης είχε το βάσανο του καλλιτέχνη, που ποτέ δεν ικανοποιείται. Αυτό πιστεύω ότι ήταν δεν και ησυχάζει. Η πηγή της έμπνευσής του και της σπουδαιότητάς του και της δουλειάς του. Ότι ποτέ, μα ποτέ, δεν του έφτανε αυτό που είχε κάνει. Ήθελε κι άλλο συνέχεια. Μου λείπει πάρα πολύ ο Λαβρέντης Μαχαιρίτσας. Μου λείπει προσωπικά. Ήτανε φίλος μου, ήτανε δικός μου άνθρωπος. Δεν ξέρω αν έχω χρόνο να σας πω και μια ιστοριούλα για ένα τραγούδι που του έχω γράψει κάτι στίχους, εν πάση περιπτώσει. Ήταν τότε που κάνανε το δίσκο με το Διδημότυχο Blues. Το σπουδαίο αυτό δίσκο που άφησε εποχή και είναι παράδειγμα, τέλος πάντων, για τους νεότερους. Δεν τον ήξερα τότε το Λαβρέντη, παρότι τον αγαπούσα. Μ' άρεσε εμένα πάρα πολύ η φωνή του και κυρίως η έκφρασή του, ο τρόπος που ερμήνευε τα τραγούδια. Δηλαδή, συνδύαζε τη φωνάρα, τη μεγάλη φωνή ενός τραγουδιστή και την ερμηνευτικότητα και την εσωτερικότητα του δημιουργού. Πράγμα που για μένα ήταν το καλύτερο. Μ' άρεσε λοιπόν η φωνή του και ο παραγωγός του τότε, ο Ηλίας ο Μπενέτος, μου είπε ότι ο Λαβρέντης ήθελε να του μεταγλωτήσω, να του μεταφράσω ένα τραγούδι του Λούτσιο Μπατίστη. Μου δώσανε λοιπόν μια κασέτα με το τραγούδι και δεν μ' άρεσε. Τι θα πει αυτό ο Μαχαιρίτσας. Περνούσαν εβδομάδες, περνούσαν οι μήνες, περνούσε καιρός και πια είχαν μπει στο στούντιο. Εγώ αυτό το δίσκο τον ήξερα, με είχε πρωτοπάρει ο Μπαχ τηλέφωνο να μου διαβάσει νύχτα τους στίχους του Διδημότυχο Blues.
έβλεπα ότι προχωρούσε και εγώ δεν μπορούσα να γράψω τίποτα. Δηλαδή, άκουγα τους στίχους του Λούτσιο Μπατίστη, με αφήναν αδιάφοροι και δεν ήξερα τι να κάνω. Οπότε, κάποια στιγμή, λοιπόν, μου τηλεφωνεί ο ίδιος ο Λαβρέντης. Χάρηκα πάρα πολύ που τον άκουσα, τον αγαπούσα πάρα πολύ, ενώ δεν είχαμε γνωριστεί. Μου λέει, Αφροδίτη μου, έχουμε μπει στο στούντιο, τελειώνω και θα ήθελα να μου βάλει στίχους αυτό το τραγούδι. Δεν του είπα ποτέ ότι δεν μ' άρεσε το τραγούδι. Προσπαθούσα να τα μπαλώσω εκεί και να του πω την... Εν πάση περιπτώσει, καλά του λέω, θα δω, δεν μ' αρέσουν οι στίχοι στα ιταλικά, δεν μου λένε τίποτα άμα τους μεταφράσω. Ψάχνω να βρω το θέμα, τέλος πάντων, να το φέρω στα ελληνικά. Έχεις κάτι που να... επειδή επαναλαμβάνεται συνεχώς ένα ριφ λεκτικό μέσα στο τραγούδι, έχεις κάτι δικό σου που θέλεις να το βάλουμε μέσα. Μου λέει, τι να πω. Του λέω, κλείσε και θα σε πάρω σε μια ώρα. Το τι να πω. Τι να πω. Τι ωραίο. Μίλτος. Γεια σου, Μίλτο μου. Γεια σας. Χαίρετε. Εντάξει, ο Λαβρέτης είναι, όπως λέει το τραγούδι, τρύπα στη γεωγραφία μας πια. Δυστυχώς. Δεν αλλάζει αυτό. Είναι λάθος που είμαστε εδώ. Είναι σωστό που είμαστε και ωραίο, αλλά είναι λάθος. Δεν θα έπρεπε να είμαστε. Θα έπρεπε να είναι και αυτός, δηλαδή. Εγώ θυμάμαι πάρα πολλά. Καταρχήν να πω ότι οποτεδήποτε τον χρειάστηκα, με στήριξε. Ήτανε φίλος, αδερφός και συνεργάτης καταπληκτικός. Θυμάμαι μια φορά στο Καμαρίνι, νομίζω παίζαμε στην Ακτή, ήτανε και ο Γιάννης και ο συγχωρεμένος ο Σάκης, και μπήκε ένας πιτσιρικάς στο Καμαρίνι και του λέει με πολύ έτσι τρυφερότητα και δέος, «Κύριε Μαχαιρίτσα, παίζω κι εγώ κιθάρα και όταν μεγαλώσω θέλω να γίνω σαν και εσάς». Ωραίο ήτανε. Άστραψε και βρόντιξε ο άλλος. «Σαν και εμένα! Όχι σαν και εμένα, σαν τον Τζάγκερ πρέπει να θες! Τα όνειρα είναι μεγάλα. Δεν θέλω, σαν και εμένα μπορεί να γίνεις», του λέει. «Θέλω να ονειρεύεσαι να γίνεις ο Τζάγκερ». Και δεν θα το ξεχάσω ποτέ αυτό. Ναι. Τι είπε σε αυτό το πιτσιρικά και ελπίζω να κατάλαβε εκείνος ο πιτσιρικάς τι του είπε. Ναι. Μας λείπει ο Λάρη πολύ. Γεια σου, Μπαμπίνο μου. Γεια σου. Εγώ το Λαβρέντι το γνώρισα κάπου στις αρχές του 90. Είχαμε ένα γύρισμα λίγο της συμφοράς και με την καλή έννοια στην ΕΡΤ τότε. Ξεκινάγαμε εμείς, ήταν και η αρχή της προσωπικής καριέρας του Λαβρέντι. Είχε έρθει στο γύρισμα χωρίς κιθάρα. Εμείς είχαμε μια κιθάρα όλοι μαζί και του τη δώσαμε και... για να βγει με κιθάρα, ξέρεις, το βίντεο κλιπ αυτό της ΕΡΤ. Από τότε γίναμε φίλοι. Μετά κάναμε και τραγούδια μαζί, παίξαμε μαζί. Ο Λαβρέντης ήταν καταιγίδα για μένα. Ήταν δηλαδή ένας άνθρωπος που όταν ήθελε κάτι, το έπαιρνε. Έτσι. Ήταν πολύ δημιουργικός, ήταν φίλος. Όλα αυτά που είπαν τα παιδιά είναι μέσα σε όλα. Μας λείπει πάρα πολύ, αλλά δεν φεύγουν αυτοί οι άνθρωποι. Αυτοί οι άνθρωποι είναι πάντα εδώ, οπότε... είναι πάντα κοντά μας και θα τραγουδάμε τα τραγούδια του και θα μας κάνει παρέα. Απλώς δεν θα μπορούμε να τα λέμε εμείς οι φίλοι του, όπως τα λέγαμε πριβέ. Δεν αλλάζει κάτι άλλο. Παιδιά, Αφροδίτη Μάνου, είναι σοβαρά τα πράγματα. Όταν λοιπόν τελείωσα το «Τι να πω» και το έγραψα, πήγα στο στούντιο Σιέρα που γράφανε ο Λαβρέντης εκεί με τους μουσικούς του και τον παραγωγό, να τους το δώσω τα στιχάκια. Και τραγουδούσε ο Λαβρέντης το τραγούδι αυτό που θα σας πω εγώ μόνη μου τώρα πια, το «Σε στείλ να μην ξεχνιόμαστε», του Γιάννη Προεστάκη, και του έλειπε μια δεύτερη φωνή. Κάθισα, το έμαθα, έκανα τη δεύτερη φωνή μου και τώρα, Λαβρέντη μου, θα το πω μόνη. Θα κάνεις και την πρώτη. Χρήση εξουσίας η αγάπη σου. Γιατί πρόσωπα έχει χίλια και το ένιγμα
στα χείλια το φαρμάκι σου. Γιατί πρόσωπα έχει χείλια και το ένιγμα στα χείλια το φαρμάκι σου. Είναι θέμα φαντασίας και κατάχρηση εξουσίας η αγάπη σου. Σε στείλ να μην ξεχνιόμαστε, βλεπόμαστε, φιλιόμαστε, αγαπιόμαστε. Σε στείλ να μην ξεχνιόμαστε, σε στείλ να μην ξεχνιόμαστε, αγάπη μου βρισκόμαστε, αποχωριζόμαστε. Σε στείλ να μην ξεχνιόμαστε. Έλα με στη νύχτα χάρε κι όσο αίμα έχω πάρε στο καμάκι σου. Φιλαράκι είμαι και πάει στο σοκάκι σου. Μ' αγαπάει, δε μ' αγαπάει, φιλαράκι είμαι και πάει στο σοκάκι σου. Έλα με στη νύχτα χάρε κι όσο αίμα έχω πάρει στο καμάκι σου. Σε στείλ να μην ξεχνιόμαστε, βλεπόμαστε, φιλιόμαστε, αγαπιόμαστε. Σε στείλ να μην ξεχνιόμαστε, σε στείλ να μην ξεχνιόμαστε, αγάπη μου βρισκόμαστε, αποχωριζόμαστε. Σε στείλ να μην ξεχνιόμαστε, σε στείλ να μην ξεχνιόμαστε, βλεπόμαστε, φιλιόμαστε, αγαπιόμαστε. Σε στείλ να μην ξεχνιόμαστε, σε στείλ να μην ξεχνιόμαστε, αγάπη μου βρισκόμαστε, αποχωριζόμαστε. Σε στείλ να μην ξεχνιόμαστε. Μπράβο, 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 κότσιρος, παιδιά! Γεια σου, Γιάννη. Έλα, αγάπη μου. Τι κότσιρος, αυτός είναι ο Κιάνου Ρίβς. Με δουλεύεις. Αφροδίτη. Λοιπόν, το τραγούδι αυτό, είχαμε κάνει ένα δίσκο με τον Λαβρέντη και τον Ισακ το 2003, που λεγόταν «Το ξύλινο αλογάκι». Αυτό το τραγούδι, λοιπόν, εγώ φοβόμουν να το πω. Και γιατί έχει μέσα κάποιους στίχους, τέλος πάντων, που εκείνη την εποχή, εγώ λίγο δυσκολευόμουν. Μιλάει για μικρόβια, για παιδίατρους και τέτοια πράγματα. Και ο Λαβρέντης με έπεισε με τα εξής δύο επιχειρήματα. Πρώτον, θα το τραγουδήσω μαζί σου. Και δεύτερον, αν δεν το πεις, θα το πω εγώ. Οπότε το είπα. Τα απόλυτα. Έτσι, ναι. Πες και το μεγάλο ατού του δίσκου, σε παρακαλώ. Λοιπόν, να πω, ναι, το μεγάλο ατού του δίσκου ήταν ο Σταρόβας. Έχει παίξει όλες τις κιθάρες στο δίσκο. Ευχαριστώ. Την αγάπη. Na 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 na
θέλω παιδίατρο, αναγνώριση και αγάπη. Κι αντί για αυτά έχω εσένα που φορτώνεις. Ψάχνω για έγκριση στα μάτια σου και μου γυρνά στην πλάτη. Στην πλάτη έχεις τα μάτια και σκοτώνεις. Εσύ με βλέπεις σαν τα μικρόβια. Ούτε πως νιώθω, ούτε τι αγώνα δίνω. Μόνο πριν φύγω λες να μείνω. Στις υποψίες τα δεσμά σου τα ισόβια. Ναρα, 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 ναρα. Κάσου πίκολο μαέστρο. Ναρα, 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 ναρα. Τη σημασία να έχουν όλα όσα θέλω. Αφού δεν θέλω μακριά σου να τα ζήσω. Έχεις κουρδίσει με τα μάγια σου, σου βγάζω το καπέλο. Δώσ' μου λίγη αγάπη πριν σκορδίσω. Εσύ με βλέπεις σαν τα μικρόβια. Ούτε πως νιώθω, ούτε τι αγώνα δίνω. Μόνο πριν φύγω μου λες να μείνω. Στις υποψία στα δεσμά σου τα ισόβια. Σόλο! Με βλέπεις σαν τα μικρόβια. Ούτε πως νιώθω, ούτε τι αγώνα δίνω. Μόνο μη φύγω που λες να μείνω. Στις υποψία στα δεσμά σου τα ισόβια. Ναρα, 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 ναρα. Πω και κάτι ακόμα, ότι ο λόγος που γνωρίστηκα με τον Λαβρέντη ήταν ο Μιτζέλος. Εκείνη την περίοδο είχαμε κάνει, ετοιμαζόμασταν να κάνουμε ένα δίσκο μαζί και είχατε τη συναυλία στο στάδιο Ειρήνης και Φιλίας με τον τεράστιο Τερμίτη τον που υπήρχε και με κάλεσε και εκεί αγαπηθήκαμε όλοι η παρέα και έγινα κι εγώ ένας μικρός Τερμίτης για λίγο. Λοιπόν, το επόμενο είναι επίσης του Ισαάκ Σούση από την ταινία «Εφάπαξ», το «Εφάπαξ». Όλη μου τη ζωή μια δεύτερη κρυφή. Αγέννητη ζωή μ' ακολουθούσε. Δεν κοίταζε στα μάτια, δεν ήταν φορτική. Δεν μίλαγε μα όλα τα ζητούσε. Μια θάλασσα μικρή μ' ακολουθούσε. Όλη μου τη ζωή κρυβόμουνα γιατί το θέλα μα φοβόμουνα να φύγω. Κάποτε αγάπη έλεγα αυτή την ενοχή. Μα τώρα με εκδικείται λίγο-λίγο. Όλη μου τη ζωή μου βγαίνει η ψυχή. Κάτι να θυμηθώ, κάτι να αρχίσω. Να με καλύφει κι οι λογαριασμοί. Και να μην χρειαστεί να τα σκαλίσω. Κάτι να θυμηθώ, κάτι να αρχίσω. Μου μάθα να μισώ, να αρκούμαι στο μισό. Να χάνω, να κερδίζω, να ποντάρω. Να παίρνω διαταγές, να σπάω επιταγές. Σε κάθε ευκαιρία να κορνάρω.
να σφίγγω τα λουριά με τόση μαστοριά. Να βρίσκω μια λύση στο ποδάρι, να κλείνω τα πατσούρια και μόνη συντροφιά. Να σφίγγω πιο πολύ το μαξιλάρι, να βρίσκω μια λύση στο ποδάρι. Όλη μου τη ζωή μια δεύτερη κρυφή, αγέννητη ζωή μ' ακολουθούσε. Δεν κοίταζε στα μάτια, δεν ήταν φορτική. Δεν μίλαγε, μα όλα τα ζητούσε. Μια θάλασσα μικρή μ' ακολουθούσε. Όλη μου τη ζωή μια δεύτερη κρυφή, αγέννητη ζωή μ' ακολουθούσε. Δεν κοίταζε στα μάτια, δεν ήταν φορτική. Δεν μίλαγε, μα όλα τα ζητούσε. Μια θάλασσα μικρή μ' ακολουθούσε. Έτσι κι αλλιώς να επιστρέψω δεν μπορώ, σε ένα παράδεισο που με έδιωξε και να με. Βρίσκομαι, χάνομαι, απελπίζομαι, πιζώ. Κι όταν δεν έχω τι να κάνω, σε θυμάμαι. Σφίγγω τα δόντια, παριστάνω το χαζό. Χάνω ευκαιρίες γιατί θέλω να θυμάμαι. Έτσι κι αλλιώς να επιστρέψω δεν μπορώ, σε ένα παράδεισο που με διώξε και να με. Όταν θα νιώσεις όπως ένιωσα εγώ, το πρόβλημά μου όταν γίνει και δικό σου. Όταν θα έχεις με ένα σύννεφο δεσμό και μόνο σύμμαχο τον εαυτό σου. Εγώ να ξέρεις θα τραβιέμαι γύρω εδώ. Εγώ να ξέρεις θα είμαι πάντα ο άνθρωπος σου. Όταν θα νιώσεις όπως ένιωσα εγώ, το πρόβλημά μου όταν γίνει και δικό σου. Έτσι κι αλλιώς να επιστρέψεις δεν μπορείς, είναι νωρίς από το θυμό σου να χωρίσεις. Ρίχνεις τα δίχτυα σου αλλού μα απορείς, ποιον απ' τους δυο μας δεν μπορείς να συγχωρήσεις. Δεν ξέρω πόσο θα σου πάρει να το βρεις, κι έτσι μαθαίνω απ' τα αδέσποτα ειδήσεις. Έτσι κι αλλιώς να επιστρέψεις δεν μπορείς, είναι νωρίς απ' το θυμό σου να χωρίσεις. Κι όταν θα νιώσεις όπως ένιωσα εγώ, το πρόβλημά μου όταν γίνει και δικό σου. Όταν θα έχεις με ένα συνεπό δεσμό και μόνο σύμμαχο τον εαυτό σου. Εγώ να ξέρεις θα τραβιέμαι γύρω εγώ. Εγώ να ξέρεις θα είμαι πάντα ο άνθρωπός σου. Όταν θα νιώσεις όπως ένιωσα εγώ, το πρόβλημά μου όταν γίνει και δικό σου. Σόλο! Εγώ, το πρόβλημά μου όταν γίνει και δικό σου. Όταν θα έχεις με ένα σύννεφο δεσμό και μόνο σύμμαχο τον εαυτό σου. Εγώ να ξέρεις θα
ξέρεις θα είμαι πάντα ο άνθρωπος σου όταν θα νιώσεις όπως ένιωσα εγώ. Το πρόβλημά μου όταν γίνει και δικό σου και δικό σου και δικό σου. Έτσι κι αλλιώς να επιστρέψω δεν μπορώ σε ένα παράδεισο που με διώξε και να με. Με τη δουλειά και με τα ζόρια σε ξεχνώ, μα είδα το θαύμα κι όσο ζω θα το θυμάμαι. Έτσι κι αλλιώς να με γυρέψεις συναργά, ό,τι κι αν κάνεις σε νικάνε οι αναμνήσεις. Μονάχια κόνησες μαχαίρια και σπαθιά και έσπηρες γύρω σου καρφιά να περπατήσεις. Κάποτε θα έρθει η στιγμή και θα το δεις, δίχως τηλέφωνο ή γράμμα θα βρεθούμε και δίχως τίποτα να κάνω ή να πεις. Μέσα στα δάκρυα τη συγγνώμη θα πνιγούμε. Μονάχα έτσι θα τελειώσουμε εμείς σ' έναν αθάνατο παράδεισο όταν μπούμε. Κάποτε θα έρθει η στιγμή και θα το δεις, δίχως τηλέφωνο και γράμμα θα βρεθούμε. Αυτό το τελευταίο τετράστιχο είχε μείνει απ' έξω από την αρχική εκτέλεση του «Έτσι κι αλλιώς» και θέλαμε να το γράψουμε ξανά. Το κάναμε στον κανονικό το δίσκο και αυτές τις υπέροχες κιθάρες τις είχε παίξει πάλι ο Σταρόβας, ο οποίος μου το θύμισε πριν ξεκινήσει η εκπομπή και ήθελα να το πω. Λοιπόν, το επόμενο δεν είναι τραγούδι που μπορώ να το πω μόνος μου, οπότε θα φωνάξω τον καλύτερο μου φίλο αυτή τη στιγμή μουσικά. Μίλτος. Μίλτος Πασχαλίδης. Ασανσέρ σφαζούν αρνιά, στο ρετυρέ κρυάρια και στο μεγάλο living room με ρόμπτε σαμπρ κυκλοφορούν. Στο καμπινέ πάνε συχνά και στο μπιντέ καβάλα προσεύχονται διαπασών εις το λαχείο συντακτών. Με άλλα λόγια θα στο πω και έναν ανάπηρο σκοπό. Από το 50 και μετά μας έχουν πνίξει τα πετά. Να δεις τι σου έχω για μετά.
Καβάλα πάμε σινεμά, καβάλα σούπερ μάρκετ. Μπαίνουμε σε άλλη εποχή, πιο στερεό και γιοταχή. Έλα Ελλήνων χριστιανών, κι αντίσταση και γύψος. Πολυτεχνείο ξαφνικά, μεταπολίτευση και τα λοιπά. Με άλλα λόγια θα σ' το πω και έναν ανάπηρο σκοπό. Απ' το 70 και μετά μας έχουν πνίξει τα σκατά. Να δεις τι σου έχω για μετά. Εδώ και τώρα αλλαγή και πάντα χούτων εφός. Από τα out και τα in βγήκανε γιάπηδες με τσιν. Εοκνοδού περικοπές, Κυπριακό και Σκόπια. Θεέ μου πως φτάσαμε ως εδώ, στα σύνορα του εξάποδο. Με άλλα λόγια θα σ' το πω, το 2000 και μετά. Να δεις τι σου'χω για μετά. Να δεις τι σου'ρχεται μετά. Μα η Ελλάδα ως γνωστόν ποτέ της δεν πεθαίνει. Και όπως έχει υποθεί, κάποια στιγμή θα αναστηθεί. Μητέρα μεγαλοψυχή, η φαντασμά και ζόμπι. Ας κάνουμε υπομονή, το 3000 θα φανεί. Με άλλα λόγια θα σ' το πω και έναν ανάπηρο σκοπό. Στη σούχο για μετά. Μπράβο ρε παιδιά, μπράβο, μπράβο, μπράβο. Μπράβο. Ήταν να δεις, φοβόμαστε να αγκαλιαστούμε, να απίστευτε. Ναι. Λαβρέτη, καλησπέρα. Γεια σου, Πέρα. Γεια σου, Μεγάλη. Γεια σου, Μεγάλη, είπε. Γιατί το λέω αυτό. Κοιτάξτε, εγώ με τον Πάνο δεν έχω κάνει πάρα πολλά τραγούδια, δύο τραγουδάκια τελευταία. Αλλά πρέπει να σου πω ότι όλη μου οικογένεια, εγώ, η γυναίκα μου, η κόρη μου, είμαστε η προσωπική του ψυχίατρη. Το σκόψω. Όπου, δηλαδή. Έρχεται, του κάνουμε ψυχανάλυση και τα λοιπά. Έρχεται στο σπίτι που. Ναι, σπίτι και του κάνουμε ψυχανάλυση. Κάνει την ψυχανάλυση όλα του και φεύγει. Έρχεται με τον γιατρό του ή και μόνο. Και τον γιατρό, εγώ το γνώρισα. Μετά τον γιατρό, ο Λευρέντη μου τον γνώρισε. Του φίλη πολλά. Το γνωρίζει. Παρεστήσεις μου, γιατρέ, που έχω δεχθεί, δεν τις ελέγχω και το σώμα να λυθεί. Βλέπω οράματα και ψάρια και στρατούς και τους λαούς σκιές παντού γονατιστούς. Δεν ξέρω πώς, γιατί φωνάζω τους νεκρούς και τους μιλάω για τους δύσκολους καιρούς. Εκείνη η αόρατη, γιατρέ, και δεν μιλούν. Πίσω απ' την πλάτη μου κρυφά χαμογελούν. Ποια αμαρτήματα πληρώνω, ποια ντροπή. Η αμαρτία μου ήταν μόνο η σιωπή.
γιατρέ το φως μου, πια λιγόστεψε πολύ. Ή δεν υπάρχεις ή δεν έχεις εντολή να δίνεις χάπια και σιρόπια και φιλιά. Πρώτου ακουστήκη τελευταία πιστολιά. Γιατρέ τουλάχιστον δεν θέλω να πονώ. Θα σου χαρίσω ένα κομμάτι ουρανό. Είναι παλιό από καιρούς βυζαντινούς όταν μιλούσαν τα πουλιά στους ταπεινούς. Ό,τι μπορεί στον κόσμο τούτο το χρυσό, στον κόσμο που έχουμε εκεί δυο, μισό μισό. Γιατρέ. Συνάντησα για πρώτη φορά τον Λαβρέντη από κοντά πριν 20 περίπου χρόνια, με αφορμή την περιπέτεια της υγείας του, καθώς ήμουν μέλος της ομάδας που τον αντιμετώπισε. Έως τότε η εικόνα που ερχόταν σε μένα ήταν μέσα από τα τραγούδια, τα οποία τα λάτρευα και τα λέγαμε τότε στις παρέες. Εξελίχθηκε η σχέση μας σε μία βαθιά, ζεστή φιλία, αδελφική θα έλεγα, που ταυτόχρονα έγινε και οικογενειακή. Όσο τον γνώριζα περισσότερο, κατανοούσα τι ήταν αυτό το κλικ που έκανε η μουσική του σαν ηλεκτρικό ρεύμα στον κόσμο, καθώς αυτό τέριαζε απόλυτα με το χαρακτήρα του. Ο Λαβρέντης έβγαζε μια ευαισθησία και μια τρυφερότητα, αλλά θα έλεγα άγρια τρυφερότητα, και αυτό τέριαζε με το χαρακτήρα του, ενός αυθεντικού, ανυπότακτου ροκά ανθρώπου και καλλιτέχνη, που ωστόσο μέσα του έκρυβε την ψυχή ενός μικρού παιδιού. Ήταν ένας πληθωρικός άνθρωπος, ο οποίος μιλούσε δυνατά, υποστήριζε με πάθος τις απόψεις του, καμιά φορά τσοκωνόταν, ειδικά για τον Παναθηναϊκό, αλλά ταυτόχρονα ήταν ένας ατακαδόρος, ένας χιουμορίστας, και έβγαζε εκεί εκείνο το γάργαρο γέλιο έτσι μέσα βαθιά από την ψυχή του, που έκαναν και τα μάτια του να χαμογελούν. Ο Λαβρέντης δεν ήταν στάρ, δεν επιδίωκε την προβολή του, παρόλο που αυτή ερχόταν αβίαστα. Ήταν ένας άνθρωπος που επέλεγε λίγους στενούς αδελφικούς φίλους, και πάνω απ' όλα ήταν ένας σπουδαίος και τρυφερός οικογενειάρχης. Λάτρεψε τη γυναίκα του, την Ελένη, και την κόρη του, την Μαρία Κλάρα, στην οποία σχεδόν αφιερώθηκε, θα έλεγα. Μας συνδέουν πολλά πράγματα. Χαρές, όπως κοινές διακοπές, ταξίδια, τα πάρη των παιδιών μας, όμορφες συζητήσεις, και μέσα έτσι από τη ζωή και τις μνήμες που μοιραστήκαμε, ακούω μέσα μου τη φωνή του Λαβρέντη να μου λέει: «Σωτήρη, εγώ έφυγα νωρίς. Τώρα εσύ θα είσαι ο πατέρας για την κόρη που λάτρεψα. Του το υπόσχομαι. Να είναι καλά εκεί στον παράδεισο». Είναι τα μάτια σου ένας διάδρομος παλιός, δάκρυα πνιγμένα ξεφλουδίζουνε τους τοίχους. Επέλεξα να μιλήσω για τον Λαβρέντη σαν άνθρωπο από το σπίτι του, μέσα στα πράγματά του, τους δίσκους του, τα βιβλία του, τις συλλογές του, τα μοναδικά κοχύλια του, που τα έχει μαζέψει ο ίδιος ένα και ένα. Ο Λαβρέντης ήταν ένας άνθρωπος φιλήσυχος, αλλά φωνακλάς. Μιλούσε με όλο του το σώμα και με την δυνατή χαρακτηριστική φωνή του, που ακουγόταν ως το γήπεδο του Παναθηναϊκού, που τον λάτρευε, γιατί ήταν ορκισμένος Παναθηναϊκός ως γνωστόν. Κάτω όμως από αυτό το θόρυβο και τη φασαρία, ήταν μια γλυκιά και ήσυχη ψυχή που δεν είχε ίντριγκες, δεν είχε δόλιες προθέσεις, δεν είχε δόλους, δεν είχε ζαβολιές. Είχε μόνο αγάπη και τρυφερότητα για όλους. Ο Λαβρέντης δεν είχε αντιδίκους, δεν χρειαζόταν δικηγόρο. Ήταν της φιλοσοφίας ότι αφού το είπα,
είναι σαν να το υπέγραψα. Δεν γίνεται αλλιώς. Και αν σε δεύτερη σκέψη έβλεπε ότι αυτό που είπε δεν ήταν και τόσο συμφερτικό, πάλι δεν το έπαιρνε πίσω. Ο Λαβρέντης ήταν παρορμητικός σαν ποτάμι. Ήταν παθιασμένος. Αλλά και συντηρητικός σχεδόν πολύ. Όλη του η ζωή ήταν ένας γάμος. 30 χρόνια και βάλε. Και ένας παραγωγός. 30 χρόνια και βάλε. Δηλαδή σταθερές αξίες, σταθερές επιλογές, γιατί ήταν και ο ίδιος πολύ στέρεος. Ο Λαβρέντης ήταν φιλάνθρωπος. Πού, πώς, πότε και για ποιους δεν το μάθαμε ποτέ. Μόνο εκείνος το ήξερε. Ήτανε θρήσκος, πίστευε στο Θεό και επισκέφθηκε και αρκετές φορές, επισκεπτότανε το Άγιο Όρος, όπου ζητούσε δύναμη και γαλήνη στη ζωή και στη δουλειά που είχε. Ο Λαβρέντης ήταν καλλιτέχνης εκ γενετής. Ο πατέρας του ήταν μουσικός, έγραφε κλασική μουσική, ήταν σπουδαίος μαέστρος και η μητέρα του ζωγράφος. Είχε επομένως την καλλιτεχνία μέσα στο αίμα του. Γεννήθηκε στο Βόλο και συχνά πυκνά κατέβαινε στον Πτελεό σε ένα μικρό σπίτι και εκεί σαν μοναχικός λύκος και έγραφε μουσική τις νύχτες και την έπαιζε ο ίδιος μέσα στα χαράματα, γλεντούσε με τη μουσική του και μετά την παρέδιδε στην παραγωγή για να φτάσει και σε μας. Έφυγε όμως πρόωρα και νωρίς, αναπάντεχα, ενώ είχε να μας δώσει πολλά πράγματα. Πιστεύω ότι έφυγε ήσυχος, γιατί από καιρό πριν, αλλά και τώρα, το έργο του βρίσκεται στα χέρια της μοναχοκόρης του, της Μαρίας Κλάρας, που είναι ικανή και να το προστατέψει και να το διακινήσει εντός και εκτός Ελλάδος, να το προβάλλει και να έχει την ίδια δυναμική που είχε όσο ζούσε και ο ίδιος. Όσο χρόνο μιλάμε, κοιτάζω την πόρτα. Την έχουμε αφήσει ανοιχτή, μήπως και φανεί στο διάδρομο. Δημήτρη Παπίου, γεια σου Δημητρούλα. Καλώς ήρθες. Τι γίνεται? Ευχαριστώ. Εντάξει, εμένα η ψυχολογία μου είναι λίγο κάπως τώρα. Είμαι λίγο ταραγμένη. Θεωρώ ότι ήταν πολύ μεγάλη τύχη και ευλογία που γνώρισα τον σπουδαίο Λαβρέντη Μαχαιρίτσα πριν 10 χρόνια σε μια συνεργασία που είχαμε κάνει με τον Μίλτο και τον Σταρόβα και τους Όπερα Χαοτίκ πριν 10 χρόνια. Έκτοτε αυτή η σχέση έγινε σχέση ζωής. Δηλαδή, βρισκόμασταν συχνά, κάθε φορά που τελείωνε η σεζόν από κάποια δουλειά του, βρισκόμασταν, οργάνωνε τα ταξίδια μας έξω, βγαίναμε πολύ έξω. Μοιραζόμασταν πάρα πολλά πράγματα και ομολογώ, δεν ξέρω αυτό που λένε ότι ο χρόνος γιατρεύει τα πάντα. Εγώ και σήμερα πονάω πάρα πολύ, γιατί τον είχαμε αγαπήσει και εγώ και ο σύζυγός μου πάρα πολύ τον Λαβρέντη. Αυτό. Μάλιστα. Κίτρινο ποδήλατο, πρώτο. Γιώργος Παντελιάς. Γεια σου Γιώργο μου, καλώς ήρθες. Ξέρεις, καλλιτεχνικά δεν θέλω να πω κάτι, δεν χρειάζεται. Μου λείπει πάρα πολύ η ώρα πριν βγούμε σκηνή. Εκεί που λέγαμε το τάδε ανέκδοτο που το ξέραμε αλλά το ξαναλέγαμε γιατί θα γελάγαμε. Και ξαφνικά όταν έλεγε, για φέρε μου λίγο την κιθάρα, και έλεγε, όχι φίλε. Του ερχόταν ένα τραγούδι απίθανο, που έπρεπε να το μάθει σε δευτερόλεπτα, γιατί θα το πούμε έξω, να το δούμε, πιστεύω θα πήγαινε ωραία. Και στέλναμε το συνεργάτη μας, τον Κωνσταντίνο τον Παλαγκούρα, να τυπώσει στίχους, να το βρούμε, να βρούμε τα κόρτα. Αυτό το πράγμα που δεν αντέχαμε. Ρε Λαβρέντη, όλα καλά. Αυτό να μην είχες, ας πούμε, που μας αγχώνεις. Τελικά, όσο περνάει ο καιρός, επειδή ήταν ένας άνθρωπος που είχε φοβερή ενέργεια, μας λείπει περισσότερο. Οι άνθρωποι που τον ζούσαμε πιο κοντά. Επίσης, νομίζω ότι είμαστε ιδανικοί άνθρωποι, εγώ και ο Αλέξανδρος, να μιλήσουμε για τη γενεοδορία του. Ήταν ο άνθρωπος
που το 2002 μαζί με τον Διονύση, τον Τζακνή, μας πήραν από το χέρι και μας δώσαν άπειρες ευκαιρίες. Ειδικά ο Λαβρέντης στη συνέχεια, επειδή συνεργαστήκαμε αρκετά χρόνια, μας έδωσε άπειρες ευκαιρίες. Καταρχάς, μας έδωσε την ευκαιρία να βρισκόμαστε εδώ απόψε, να γνωρίζουμε όλους αυτούς τους σπουδαίους ανθρώπους. Να τους έχουμε γνωρίσει, να έχουμε συνεργαστεί, τον Μπάμπη, τον Μίλτο, τον Γιάννη. Θυμάμαι, θέλω να το πω αυτό, ότι όταν πρωτοβγαίναμε να παίξουμε μαζί συναυλίες, είχαμε εμείς τότε ένα τραγούδι, γιατί είχαμε ένα δίσκο το οποίο είχε κάνει κάποια επιτυχία και βγαίναμε πρώτη φορά μαζί, δεύτερη φορά μόνοι μας και είχαμε ένα γκέλ στον κόσμο. Επειδή όμως δεν είχαμε άλλη δισκογραφία και δεν είχαμε άλλο τραγούδι στην επόμενη φορά να κάνουμε γκέλ στον κόσμο, εκείνη την περίοδο είχαν κάνει μια τεράστια επιτυχία με τον Γιάννη, τον Γιάννη τον Κότσιρα, το Έτσι κι αλλιώς. Και ενώ ήταν φρέσκο τραγούδι και υποτίθεται ότι έβγαινε να πει το τραγούδι που είχε κάνει τεράστια επιτυχία, είχε πει: θα σας δημιουργήσω ένα δεύτερο πικ στη συναυλία, ακριβώς για να περάσετε στον κόσμο όπως πρέπει. Και μας έδωσαν, το λέμε εμείς, δύο νέα παιδιά, χωρίς να εμφανιστεί στη σκηνή. Για βάλε με το νου σου, τόσα χρόνια μετά, κάθομαι και σκέφτομαι ποιος το κάνει αυτό. Πολύ ωραία. Στην υγειά μας, ρε παιδιά. Στην υγειά μας, ρε παιδιά. Και το έτερο κίτρινο ποδήλατο, Αλέξανδρος Παντελιάς. Γεια σου, Αλέξανδρε. Γεια σου, Σπύρο. Είμαστε 20 χρόνια γκρουπ. Και δίπλα του, ενεργά, ο Λαβρέντης είναι τα 18 από τα 20. Όπως είπε ο Γιώργος, μας γνώρισε πολλούς συνεργάτες και εσένα. Και είμαστε πολύ τυχεροί που έχουμε κάνει δουλειές με τόσο σημαντικούς ανθρώπους. Ο Λαβρέντης ήταν, νόμιζες ότι είναι παρορμητικός, αλλά ήταν άμεσος και είχε την απάντηση πριν τον ρωτήσεις. Χτύπησε μια μέρα ένα τηλέφωνο, ζήτησε ένα ραντεβού στο Daily, σε ένα αγαπημένο του καφέ. Και από τότε άλλαξε για μας η ζωή μας. Μας έβγαλε στις μεγάλες σκηνές. Μας έβαλε στο κόλπο της δισκογραφίας λίγο καλύτερα από ό,τι το είχαμε στο μυαλό μας. Είναι δίπλα μας συνέχεια. Ξέρεις γιατί ήταν, πέρα από τις συνεργασίες ήταν μπαμπάς. Και όποτε, ξέρεις, πολλές φορές κάναμε κάτι που δεν του άρεσε, όποτε κάναμε κάτι που του άρεσε πολύ, το έλεγε χωρίς δεύτερη σκέψη. Αυτό είναι μαζί μας πάντα. Κυρία Ελισάβετ Καρατσόλη. Γεια σου, Ελισάβετ. Γεια σου, Σπύρο. Εμένα μου είναι εξαιρετικά δύσκολο και ανάποδο να είμαι εγώ εδώ και να μην είμαι με τον Λαβρέντη. Του οφείλω την καριέρα μου. Του οφείλω τον πρώτο μου δίσκο που εκείνος αποφάσισε ότι έπρεπε να κάνω. Με πίστευε και με εμπιστευόταν και με στήριζε στα πάντα. Έμαθα δίπλα του ότι μπορείς και να είσαι ψύχρεμος πάντα. Είχε για όλα μία λύση. Ήταν δοτικός, ήταν έξυπνος, ήταν κρυμμένος, συναισθηματικός πάρα πολύ. Και όταν όμως άνοιγε αυτός ο συναισθηματισμός του, ήταν αποκάλυψη. Είμαι συνεργάτη του από το 1993, νομίζω, δισκογραφικά. Είμαι σε όλους τους δίσκους, εκτός από τον πρώτο και τον τελευταίο, που ίσως μάλλον δεν θα πρόλαβα. Δεν θα τον ξεχάσουμε, νομίζω κανένας δεν μπορεί να ξεχαστεί, και ως άνθρωπος και ως παρουσία, γιατί ήταν πολύ δυνατή προσωπικότητα. Φίλος με όλη την σημασία της λέξης, εγώ του οφείλω αυτή την καριέρα που έχω. Μου έστελνε άπειρους μαθητές, πιστεύοντάς με και στηρίζοντάς με και ως δασκάλα φωνητικής. Δεν πραγματικά η ζωή μας, και το πιστεύω ολονών όσοι είμαστε εδώ και ίσως και κάποιον άλλον που δεν μπόρεσαν να έρθουν, μας έχει στιγματίσει και δεν θα ξεπεραστεί εύκολα το κενό. Όσο και να τον ακούμε, όσο και να τον έχουμε στη μνήμη μας, εγώ πιστεύω τουλάχιστον για μένα ότι θα αργήσω πολύ να το δεχτώ αυτό το πράγμα, αυτή την απώλεια. Μάλιστα, έτσι είναι. Λοιπόν, ο Λαβρέντης έχει έρθει πάρα πολλές φορές στην εκπομπή, όπως ξέρετε. Αυτό που δεν θα ξεχάσω ποτέ ήταν, ήρθε μία φορά και κάποιος έλεγε, κάποιος είπε εδώ ότι «Σπύρο, έχεις χαιρετισμούς από τη Νέα Υόρκη, από τους Έλληνες που σε βλέπουν εκεί» κτλ. Και λέει, και λέει ο Λαβρέντης, εδώ καθόταν, και λέει, έλεος ρε, μου λέει, έλεος, δηλαδή, έχω πάει στην Ιταλία, στην κάμερα τα λέει,
Έχω πάει στην Ιταλία, είμαι αυτός που είμαι, έχω ξέρω εγώ 10-20 πλατινιένες, πώς αυτό και τα λοιπά, και με βλέπει ένας στον δρόμο και μου λέει, «Α, εσύ είσαι που βγαίνεις στο Σπυρό». Έλα, γεια σκοτήστε. Ζουανέλη, σήκω στα ρόβα. Μπαμπίνο. Στιχάκια μου για πρόσχημα. Ένα, δυο. Στιχάκια μου για πρόσχημα. Παρκάρω το όχημα και σου μιλάω. Παρκάρω το όχημα και σου μιλάω. Και εσύ που ξέρω πως δεν νοιάζεσαι. Και εσύ που ξέρω πως δεν νοιάζεσαι. Τα χαταράζεσαι που σ' αγαπάω. Τα καταράζεσαι που σ' αγαπάω. Παίζεις με την ευαισθησία μου, μα την ουσία μου δεν την προσέχεις. Και στις καρδιάς μου τα σκυλτήματα, άλλα προβλήματα λες ότι έχεις. Και τι ζητάω μια ευκαιρία στο παράδεισο να πάω. Και τι ζητάω, μια ευκαιρία στο παράδεισο να πάω. Στιχάκια μου για πρόσχημα. Με κάνα δυο στιχάκια μου για πρόσχημα. Κερνάω ρόφημα στο κυλικείο. Κερνάω ρόφημα στο κυλικείο. Κι ενώ να'ρθω μου απαγόρευες. Κι ενώ να'ρθω μου απαγόρευες. Εσύ αγόρευες με αυτούς τους δύο. Εσύ ακόρευες μ' αυτούς τους δύο. Είπες μετά πως με περίμενες. Δε με περίμενες η μοίρα τόκη. Κι όταν στα χέρια μου σε κράτησα, εκεί την πάτησα και είπες όχι. Και τι ζητάω μια ευκαιρία στο παράδεισο να πάω. Μια ευκαιρία στον παράδεισο να πάω. Και τι ζητάω μια ευκαιρία στον παράδεισο να πάω. Και τι ζητάω μια ευκαιρία στο παράδεισο να πάω. Τεθαρτής για διάκοπες. Χρωστάς μαθήματα μου λες. Φωτογραφίες δεν στέλνεις απ' το Λούβρο.
και άλλες με το γάτο σου το Τούρκο. Ο Τούρκος να πηδάει στα σκαλιά και ύστερα παιχνίδι να σου κάνει, στη γάβα σου να τρέμει μια ουρά. Αυτός ο Τούρκος Τούρκο θα με κάνει, στη γάβα σου να τρέμει μια ουρά. Αυτός ο Τούρκος Τούρκο θα με κάνει. Ζηλεύω το μικρό σου το γαλί, στα πόδια σου κοιμάται τα βραδιά. Δεν ξέρω αν είμαστε και μαζί, ή μάλλον στο κρεβάτι το αλλάζεις. Δεν ξέρω αν είμαστε και μαζί, ή μάλλον στο κρεβάτι το αλλάζεις. Μου γράφεις πως σου έλειψα πολύ, μου στέλνεις χαρτινό φιλί. Το χρόνο σου μετράς για το τυχείο, το γράμμα μου σου φάνηκε αστείο. Κι ο Τούρκος τη μοκέτα άραχτος, φιλίες με τους Γάλλους σου να πιάνει, να πίνει και να τρώει ό,τι τρως. Αυτός ο Τούρκος Τούρκο θα με κάνει, να πίνει και να τρώει ο δικός. Αυτός ο Τούρκος Τούρκο θα με κάνει. Ζηλεύω το μικρό σου το γατί, στα πόδια σου κοιμάται όταν διαβάζεις. Δεν ξέρω αν είμαστε και μαζί, συγχώραμε που γίνομαι μικρός. Μ' ανάγκη να σε νιώσω είναι μεγάλη. Μακριά σου νιάουλησο μοναχός. Μα σε ένα δι που λένε και οι άλλοι. Μακριά σου νιάουλησο μοναχός. Μα σε ένα δι που λένε και οι άλλοι. Στο κρεβάτι το αλλάζει. Μπράβο ρε Σάρωμα! Μπράβο ρε! Ούτε στο παπά μην το πεις. Ούτε στο παπά μην το πεις. Θα είναι η μπάντα πιο πολύ από τον κόσμο. Γεια σας, είμαστε συγκρότημα, παίζουμε στα σπίτια σας. Να πούμε εδώ σε αυτό το σημείο ότι οι φίλοι και οι άμεσοι φίλοι και άμεσοι συνεργάτες του Λαβρέντη είναι ακόμη καμιά σαρανταριά. Δυστυχώς μαζευτήκαμε τόσοι γιατί τόσοι επιτρέπεται. Μην νομίζετε ότι... J'ai traversé la lune, j'ai marché sur les dunes, j'ai crié dans la nuit, je me suis perdu comme un fou dans ma vie insaisissable. J'ai traversé la rue, j'ai traversé les murs. De notre enfance, les baisers de l'insouciance, j'ai traversé toute notre vie. C'est μια ανανάσα, τόσα χρόνια τα χωράω. Τα φιλιά σου κι όσες γράψαν μουσικές. Σε μια ανανάσα, σε μια ανανάσα. Ό,τι έγινα σε σένα το χρωστάω. Το χρωστάω κι ο δηλός, δεν το ξεστόμισα ποτέ. Νίκο, όλο τρέχεις πάνω σε μια ρόδα και νομίζεις ότι προχωράς. Είναι ο κόσμος σου, ουίσκι σόδα.
συμφορά. Λουο φαν Αμερικάνο, Πελικάνο, Μερικάνο, σέλταμε και το φαφά, το κουμπόβι πέρα λαμό που τα μάνες βίβι, που ίσκαν σώδα, μπότε σε τέτοι στουρβάν. Στο καφέ της ξενιασιάς, παλιά γεμάτη τσέν, γραμμένα στα παλιά μας παπούτσια, του κόσμου τα πρέπει, τα θέλω τα μη. Au café du temple de Jérusalem, retrouver la bande et ses promesses à la bande d'un avenir non avenu. E Francesco parte una volta per oltremare, fino alle terre di Babilonia a predicare, coi suoi compagni sulla via dei Saracini, furono presi e bastonati, poverini. E grazie maestro. E mi ha parlato fino a... Για το δι... Κόσου Θεού, του κόσμου το άδικο, σε ένα σουλτάνο μπροστά, το βαγκατάδικο, όλοι είναι αυτός απ' τα δεσμά, κι έτσι ο Φραγκίσκος κοινάει να πει κι αλλού το κηρύγμα. Λανί, πίσω το πιάσου. Λοιπόν, τι συνεχίζουμε, Δημητρούλα, η Δήμητρα Παπίου με το Σαρόβα. Σηκωθείτε. Πάμε, Δήμητρα. Ήθελα να πω πως αυτό το τραγούδι που είναι από τους Τερμίτες, η μουσική του Λαβρέντη, δύο μέρες πριν φύγει ο Λαβρέντης, το είχαμε κάνει πρόβα στο στούντιο, ήθελα να το τραγουδήσω εγώ. Φυσικά αισθάνθηκα λίγο κάπως, γιατί το τραγούδι αυτό το τραγούδισε η Φλέρη Νταντονάκη. Και λέω, Λαβρέντη, τι μου λες τώρα. Δεν τολμώ. Και μου λέει, όχι Δημητρούλα, θα το πεις με τη δική σου έκφραση. Το κάναμε μία πρόβα και σήμερα λιγάκι το ψάξαμε με τον Δημήτρη. Αν τώρα γίνουν τυχόν κάποια λάθη, θέλω να είστε επίοικης. Εκεί σκορπισμένη στον ύπνο μου σκεύει ψυχή, θλιμμένη αγάπη με αποσκεύει κουζίνας και πράγματα. Και κάπου στο βάθος της νύχτας αστράφτησε εσύ, σε εικόνες γεμάτες περάσματα. Αίμα στο στόμα μου και το όνειρο άσπρο, μικρές αγγελίες στον τύπο διαβάζεις. Μου μοιάζεις με όστρακο κι απόρθητο κάστρο. Αίμα στα πόδια μου και το όνειρο άσπρο. Γυμνή ξαπλωμένη να τρέχω διατάζεις. Μου μοιάζεις από μακρός και σβήνει σαν άστρο. Αίμα στο βλέμμα μου και το όνειρο άσπρο. Στο χρώμα μπερδεύτηκα, δεν βλέπω. Φωνάζω σαν ήπιο, μια λέξη σαν άστο. Φωνάζω σαν ήπιο, μια λέξη σαν άστο.
Κι διαλυμένη στον ύπνο βαμμένη χρυσή, με γέλια φλερτάρω ένα σκεύος κουζίνας χαράματα και με ένα μπουκάλι υγρό γεννημένο εσύ. Γυμνή με δικά σας, να βάλω τα κλάματα, να με φωνάζω κοντά στον καθρέφτη, γυναίκα από πέτρα με ψυχή βιασμένη. Κοιτάζω τη φάτσα μου να βλέπει τον κλέφτη, να με ψελίζω μπροστά στον καθρέφτη. Διακρίνω τη χλώη μου με στάχτη βαμμένη και εκεί μπρος τα πόδια μου το σώμα μου πέφτει. Να με υστερίζω κοντά στον καθρέφτη, τον χτυπώ με γροθιά και με βλέπω σπασμένη. Ξυπνώ μου σκεμμένη κοντά σε έναν γαλπικό ψεύτη. Ξύπνω μου σκεμμένη. Κοντά σε έναν καλπικό ψεύτη. Δεν ξέρω πώς τα άκουσες, Λαβρέντη. Ευχαριστώ. Εντάξει, είμαι τώρα ταραγμένη. Μπράβο, Δημητρούλα, μπράβο. Πολύ ωραία. Ευχαριστώ. Παίζεις με την ευαισθησία μου, μα την ουσία μου δεν την προσέχεις. Και στις καρδιάς μου βγάζεις σκεφτήματα, αλλά προβλήματα λες ότι έχεις. Και τι ζητάω, τι ζητάω, μια ευκαιρία στον παράδεισο να πάω. Και τι ζητάω, τι ζητάω, μια ευκαιρία στον παράδεισο να πάω. Ποια πόλη, ποια χώρα, για θάλασσα σε ταξιδεύει τώρα. Σωπαίνεις, θύμασαι και μεθυσμένη μες στον ύπνο σου γελάς. Ποια πόλη, ποια χώρα, για θάλασσα σε ταξιδεύει τώρα. Εσύ μου είπες δεν τρομάζεις, ότι στο μαύρο βλέπεις χρώμα. Κι εγώ που είδα να ανασταίνεις το ταραγμένο μου το σώμα. Τότε που ξέρω το όνομά σου, πώς ταξιδεύεις στις αισθήσεις. Ξέρω μονάχα πως δικιά μου στον κόμπο κηφισίας, επάνω σου τρακάρω. Σε ώρα απελπισίας, χρυσό είδα το χάρο. Κοίτα σε καραμπόλα, κι δόλια η καρδιά μου. Τα παίζω όλα για όλα, άναψε τη φωτιά μου. Πεθαίνω για σένα, κι ας είσαι απάνω, δεν πά να είσαι ψέα. Εγώ σε λέω αγάπη, πεθαίνω για σένα, κι ας είσαι απάνω, δεν
Πρέπει να είσαι ψέμα. Εγώ σε λέω αγάπη. Λοιπόν, θα σας παίξουμε τώρα το πρώτο τραγούδι μου που άκουσα σε δίσκο αλουνού συναδέλφου. Το 1997 ο Λαβρέντης του είχα στείλει μια κασέτα στον Μπενέτο, τον Ηλία, και από εκείνη την κασέτα διάλεξε το δω και μετά 22 χρόνια το λέγαμε πάντοτε παρέα. Γυρίζω σπίτι μοναχός άλλη μια νύχτα. Μια καλή νύχτα σου γυρεύω ο φτωχός. Ξεθεωμένος από ψέματα, παζάρια και καπνούς. Όλα τα δέσποτα ρωτώ, μήπως σε είδα, πού να σε βρω. Της αγάπης την ουσία τη μετρώ στην απουσία. Κι όλο γίνομαι κομμάτια πράσινα γλυκά μου μάτια. Όσα κι αν ήξερα, τα ξέχασα κοντά σου. Και τη ματιά σου έχω μόνο φυλαχτό. Με ένα χαμόγελο τα σύννεφα σκορπίζεις και με φωτίσεις με ένα φως αληθινό, αληθινό. Της αγάπης την ουσία τη μετρώ στην απουσία. Κι όλο γίνομαι κομμάτια πράσινα γλυκά μου της αγάπης την ουσία. Μετρώ στην απουσία κι όλο γίνομαι κομμάτια πράσινα γλυκά μου μάτια. Κι όλο γίνομαι κομμάτια πράσινα γλυκά μου μάτια. Να, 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 να. Thank you. Τώρα θα σας πούμε ένα τραγούδι το οποίο είχα τάξει να το πούμε μαζί. Είναι ένα τραγούδι που είναι από 20 τόσα χρόνια του Λαβρέντη, σε λόγια του Οδυσσέα Ιωάννου. Το έχει πρωτοπεί η Σωτηρία Λεωνάρδου. Και είχα κόλλημα αυτό το τραγούδι, λέγαμε πάντα με τον Λαβρέντη να το κάνουμε παρέα. Τελικά το έκανα μόνος μου στο τελευταίο δίσκο και το έχω αφιερώσει και τότε και τώρα και πάντα στη Μαρία Κλάρα. Να σου κάνω νούμερα και να πουλήσω κέφι. Θέλω βροχή τα κέρματα να πέφτουνε στο τέφι. Έκλεισα τα περάσματα
κι άμα σε παίρνει πέρνα. Μόνο αγάπες μη ζητάς, σ' ένα τραγούδι κόλλησα σ' αγέρι κι λατέρνα. Δεν έχω χρόνο, μάτια μου. Δεν έχω χρόνο. Δεν έχω χρόνο, μάτια μου. Δεν έχω χρόνο. Ψάχνεις μες στα μάτια μου μια φλόγα να χορεύει. Το πάθος μου το έχασα και κάπου αληθεύει. Δεν έχω χρόνο, μάτια μου, να ψάχνω για ελπίδες. Το πιο πολύ το έζησα, τώρα μου μένουν τα μικρά, δυο τελευταίες αχτίδες. Δεν έχω χρόνο, μάτια μου. Δεν έχω χρόνο. Δεν έχω χρόνο, μάτια μου. Δεν έχω χρόνο. Μάτια μου, δεν έχω χρόνο. Δεν έχω χρόνο, μάτια μου, δεν έχω χρόνο. Λοιπόν, και τώρα θα σας πούμε ένα τραγούδι παγκοσμίως άγνωστο. Είναι το τελευταίο τραγούδι που είπαμε με τον Λαβρέντη. Δεν πρόλαβε να γίνει γνωστό γιατί έφυγε ο Λαβρέντης. Δεν το κάναμε ποτέ πολλές συναυλίες που θέλαμε να το κάνουμε. Έχει μια, την εξής πολύ ωραία ιστορία. Με πήρε δύο φορές τηλέφωνο πέρσι το Μάιο. Δεν το σήκωσα. Είχα κάποια δουλειά, δεν το πρόσεχα. Σκέφτηκα να τον πάρω, ας πούμε, αύριο μεθαύριο. Κάποια στιγμή με παίρνει τηλέφωνο. Δεν ξέρω αν θέλετε να το κόψετε, θα το πω. Και μου λέει: Βρε μαλάκα, πού είσαι? Λέω, είχα μια δουλειά. Έχω γράψει ένα τραγούδι που είναι κριτική μελωδία. Θα το πεις ή να πάρω το χαρούλι? Θα το πω, του λέω. Μου λέει και δεν έχω και το τηλέφωνο του χαρούλι. Λοιπόν, αυτό το είπαμε παρέα. Είναι σε λόγια του Γιάννη Κιφωνίδη. Λέγεται Το Σημάδι. Το αγαπώ πολύ. Είναι το τελευταίο μας τραγούδι παρέα. Έλα. Είμαι μια θάλασσα βαθιά που πρέπει να βουτήξεις. Να τη χαρείς από ψηλά κι από κοντά να σκύψεις. Αν δεν μπορείς με μια βουτιά το βάθος της να αντέξεις, να πας αγάπη μου ρηχά τα πόδια σου να βρέξεις. Δεν θέλω τα αισθήματα στα ζάρια να τα παίξω. Θέλω κοντρά στα κύματα για σένα ναι, να τρέξω. Να κινδυνεύσω να πνίγω απ' το δικό σου χάδι. Κι αν καταφέρω να σωθώ, να το έχω το σημάδι. Σημάδι να είναι πάντα κι εσένα να θυμίζει. Και να μου λέει μες στην ψυχή νομίζει πως κερδίζει.
να κερδίζεις όταν ζεις αυτό που επιθυμούσες κι όχι οι αγάπες της στιγμής που κάποτε μισούσες. Δεν θέλω τα αισθήματα στα ζάρια να τα παίξω. Θέλω κοντρά στα κύματα για σένα ναι, να τρέξω. Να κινδυνεύσω να πνιγώ από το δικό σου χάδι. Κι αν καταφέρω να σωθώ, να δω το σημάδι. Δεν θέλω τα αισθήματα στα ζάρια να τα παίξω. Θέλω κοντρά στα κύματα για σένα ναι, να τρέξω. Να κινδυνεύσω να πνιγώ από το δικό σου χάδι. Κι αν καταφέρω να σωθώ, να δω το σημάδι. Μπράβο! Μπάμπη μου, ο Γιώργος έφυγε, έλα να το πεις. Θα σου κάνω δεύτερες, τρίτες, ό,τι θες. Έξι λίγο πριν να φέξει πήρα ένα πλοίο άσπρο σαν ψυγείο σαν νοσοκομείο. Το 76 σαν χοντρό αστείο κρύο χειρουργείο το εθνικό θηρίο με στείλε στοιχείο. Θρυλικό σκοπάρσος με προφίλ κουρέλα λούτσα στον υδρότα σαν πιο καλοκαίρι ουρεμένη σπέρκη. Εθνική διχόνια, τράκες και καψόνια ίδια πελατεία απ' το Σινέ Ομόνια. Σ' αυτήν η κολόνια. Το 76 έκλεισα τα μάτια. Κάπνισα μια γόπα σβήστηκα απ' το χάρτη. Κόλαση του δάντη. Σαν παροπλισμένος ψευτοεπαναστάτης είχα τα λωθή μου το κουτσό σκυλί μου. Τι να πω στολή μου. Τράβλιζα διατάξτε έσυρα δυο μήνες. Μείναν άλλοι δέκα να με στο χαϊδάρι. Πέδεσε σαν παράχαράχτης. Είπα θα περάσει, ήμουνα προστάτης. Δώρο και φιάλτης. Δίδυμότυχο πλούς. Δίδυμότυχο πλούς. Δίδυμότυχο πλούς. Μου η Αθήνα, του Οδυσσέα, Σιρήνα, λαϊκή βιτρίνα, ομφαλός του κόσμου. Πίσω μου και μπρος μου. Χρόνια σαν ταβέρνα, σαν καλή κατσούρα, κράτος φιλελλήνων του καιρού η λαϊκή.
λατρεία η δική αβία. Εν πάση περιπτώσει πίσω στα δικά μου, στα χακιά πλητά μου, στα γερτήρια μου, στη μου γη σκοπιά μου, στη μετάθεσή μου, στο τρελό βιολί μου, στο βράχνο πρωινό μου, στο έτσι αλλιώς και αλλιώτικο μπρος, στο δίδυμο. Δημότικο blues, πέσε κούρδι στη κιθάρα. Δημότικο blues, η χαμένη μου πετάρα. Δημότικο blues, η πιασμένη μου τσατσάρα. Τα δεχμένα μου τσιγάρα, σαν πια φρούτα στα τελάρα. Δημότικο blues, δημότικο blues. Μαχαιρίτσα εδώ, έτσι. Με όλα αυτά τα τραγούδια που όλοι ζοριζόμαστε να τα πούμε. Τη φωνή του Λαβρέντη. Στην υγειά μας ρε παιδιά. Στην υγειά μας ρε παιδιά. Κίτρινα ποδήλατα. Γιώργος και Αλέξανδρος. Λοιπόν, το τραγούδι αυτό που θα πούμε τώρα είναι «By the book» που λένε, δηλαδή μας το έχει εμπιστευτεί ο Λαβρέντης. Θα θέλαμε με τον αδερφό μου να το αφιερώσουμε, ακριβώς επειδή ο Λαβρέντης ξεκίνησε από συγκρότημα και πάντα είχε αγάπη για τις μπάντες, στους Τερμίτες, στον Αντώνη, στον Φίλιππο, στον Παύλο, στον Τάκη, αλλά και στους σωματοφύλακές του, τους ανθρώπους που για πολλά χρόνια ήταν δίπλα του, η μουσική του, οι χολύπτες του, ο Γιώργος Καραγιαννίδης, ιδιαίτερος ο Άκης ο Αμπράζης. Πολλά χρόνια μαζί του στο στούντιο, δηλαδή αυτός κι αν έχει ώρες ατέλειωτες με τον Λαβρέντη. Και επειδή κι εμείς είμαστε ένα συγκρότημα, θα πούμε όσο καλύτερα μπορούμε ένα τραγούδι το οποίο το αγαπάμε πάρα πολύ, αφιερωμένο σε όλα αυτά τα παιδιά. Θα θέλει και ο Λάρης σήμερα να το πούμε για αυτούς. Αλλά εσύ κάτι έχεις, είσαι εδώ μ' απέχεις. Από μένα, από σένα, από οικεία και ξένα. Μέσα στο ημίθος, ο συνήθως
Ταρταρούγα γυαλιά, κόκκινα μαλλιά. Μέσα στο ημίφος τσιγάρο αναμένο κι εγώ πως πάντα εδώ περιμένω. Κι εγώ πως πάντα εδώ περιμένω. Αλλά εσύ κάτι έχεις, είσαι εδώ μα απέχεις. Από μένα, από σένα, από οικία και ξένα. Αλλά εσύ κάτι έχεις, είσαι εδώ μα απέχεις. Από μένα, από σένα, από οικία και ξένα. Μέσα στο ημίφος ο συνήθως ταρταρούγα καρδιά, κόκκινα φιλιά. Μέσα στο ημίφος τσιγάρο σβησμένο κι εγώ όπως πάντα κορμί διψασμένο. Κι εγώ όπως πάντα κορμί διψασμένο. Αλλά εσύ κάτι έχεις, είσαι εδώ μα απέχεις. Από μένα, από σένα, από οικία και ξένα. Αλλά εσύ κάτι έχεις, είσαι εδώ μα απέχεις. Από μένα, από σένα, από οικία και ξένα. Τι έχεις, είσαι εδώ, μα απέχεις. Από μένα, από σένα, από οικία και ξένα. Αλλά εσύ κάτι έχεις, είσαι εδώ, μα απέχεις. Από μένα, από σένα, από οικία και ξένα. Bravo.
μπράβο, μπράβο. Γιώργο, περιμένετε εκεί. Έρχεται η Αφροδίτη να πείτε το έλεψη φίλα μου. Είσαι τόσο παιδί κατά βάθος, είσαι τόσο καλό κατά λάθος. Είσαι τόσο αφελής που άμα θέλεις μπορείς όσα χάνουν οι ξύπνοι να βρεις. Είσαι τόσο αστείο μορτάκι, σου φυλάω και το δαχτυλάκι που έχει πάθει ζημιά. Τι το θες τον καβγά, τι τον θες αφού πιάνεις λαφράκι. Έλα ψυχούλα μου, έλα καρδούλα μου, ξέρω να ρίσω τι δείχνεις. Άλλοι σε παίξανε, άλλοι σε μπλέξανε, κλάψε γιατί όταν κλαις μικρό δείχνεις. Βάγω στα χείλη σου, είμαι μαντήλη σου, σβήνω το πάγο απ' το βλέμμα. Έλα στραβάδι μου, πιάσου απ' το χάδι μου, κράτα εδώ μη σε πάρει το ρέμα. Μη ποτζέρισα μούτρο σε μένα, δε σε παίζω με φύλλα κρυμμένα. Βρίσκω αυτή τη ρογμή που η ζωή ηρεμεί, το χαμένο λατρεύει κορμί. Δεν υπάρχουν νερά του Ιορδάνη κι όταν βγαίνεις μωρό μου λιμάνι. Μη διψάχνεις πολύ, όλοι αμαρτωλοί, όλοι είναι το ίδιο χαρμάνι. Έλα ψυχούλα μου, έλα καρδούλα μου, ξέρω να νήσω τι δείχνεις. Άλλοι σε παίξανε, άλλοι σε πλέξανε, κλάψε γιατί όταν θέλες μικρό δείχνεις. Πάγω στα χείλη σου, είμαι μαντήλη σου, σβήνω το πάγο απ' το βλέμμα. Έλα στραβάδι μου, πιάσου απ' το χάδι μου, κράτα εδώ μη σε πάρει το ρέμα. Yes, madam, yes. Yes, madam. Στα Ρώμα, λέγε. Λοιπόν, επειδή θα ανέβει ο Ζουγανέλης τώρα, πρέπει να προετοιμάσω το έδαφος, να πω μια πάρα πολύ αστεία ιστορία που μας συνέβη με το Λαβρέντι και όλα τα παιδιά. Πριν από 4-5, πότε ήταν Άκη η χρονιά με, το, με τον Καροτόνε. 5 χρόνια, 6. Ναι. Το 12 ήταν τόσο. Τέλος πάντων, πριν κάποια χρόνια λοιπόν, έκανε ο Λαβρέντι μια συνεργασία με τον Τονίνο Καροτόνε, τον Βάσκο, ο οποίος ζει στην Ιταλία. Ο Καροτόνε, για όσους τον γνωρίζουν, είναι τάναν Αμερικάνο. Ο οποίος είναι ένας φοβερός τύπος και είναι ο μοναδικός άνθρωπος που έχω δει που είναι μεθυσμένος όλο το 24ωρο. Εκτός από την ώρα της συναυλίας. Ένα τρομερό πράγμα. Ξυπνούσε το πρωί, στο διπλό ελληνικό έβαζε και ένα καραφάκι τσίπουρο. Το έπαιρνε και ήταν όλο τύπο, α, σταρόβα. Μάγκα στα ρόβα, μαγκαρόβα, έλεγε διάφορα αυτά. Ο οποίος ήθελε να παίξει στα νησιά. Και κάναμε, έκανε λοιπόν ο Λαβρέντης μια περιοδία που είχε 7-8 νησιά στις Κυκλάδες και 3-4 στα Επτάνησα. Και η τελευταία συναυλία στις Κυκλάδες είναι στην Τίνο, όπου έχει τελειώσει η συναυλία και είμαστε στην πισίνα που έχει ένα ξενοδοχείο εκεί που μέναμε τέλος πάντων. Ο Τονίνο, μονίμως παιδισμένος. Παίζαμε λοιπόν ένα παιχνίδι, δεν ξέρω αν πρέπει να το πω, με ερωτήσεις τέλος πάντων, application στο κινητό. 10 τάδε, 10 γυναικεία ονόματα από κάπα κτλ. Κτλ. Και πέφτει η ερώτηση, ο Τονίνο σημειωτό είναι όλο. Τραγουδούσε. Μας κάνα παρατήρηση και τον είπαμε, Τονίνο, sorry, pardon.
Ξεχνιόνται μετά. Παρντών. Πέφτει λοιπόν η ερώτηση 10 συνοικίες της Αθήνας από Κάπα. Και αρχίζει, έπεσε στο Λαβρέντι αυτό. Και αρχίζει ο Λαβρέντι, λέει Κολονός, Κουκάκι, Κολονός, Κο και πετύχει το καροτόνι μέσα στην και λέει Κοκορέτσι. Ανταμέτωπο. Τσάω Μορτάλη, τι κάνεις? Ωραία, πολύ καλά. Σου φτιάξα. Μιας και κάνουμε μια παύση να πω το εξής. Ο Λαβρέτης είναι μια ιδιαίτερη μορφή. Από το αυτονόητο ήθελε να γλιτώσει. Δηλαδή δεν μπορούσε να δεχτεί ότι τα κομμάτια, η ορχήστρα που τα παίζει τόσα χρόνια, δεν βαριόταν να κάνει πρόβα. Ερχόταν πάντα στην πρόβα. Και έφευγε τελευταίος. Δεν παίζονται καλά. Και έβαζε και τις φωνές μερικές φορές. Γιατί είχε μια τέτοια παρόρμηση. Μετά όμως ζητούσε συγγνώμη κλπ. Ήταν πολύ ταπεινός άνθρωπος. Είχαμε την τύχη και εγώ και με το Μουζουράκι να συμπράξουμε εξαιτίας του σε μια συναυλία στις Βρυξέλλες που ήταν ο Ανταμό. Κάποια στιγμή γυρνάει σε ένα ντράμερ που είχε ο τέτοιος και του έκανε μια παρατήρηση πάρα πολύ δυνατή. Ο Ανταμό τρόμαξε και λέει, Λαβρέτη, τι γίνεται, μέχρι σε σημείο που μετά του είπε το Ανταμό, έχεις δίκιο, συγγνώμη, γιατί ήταν και πολύ ευγενικός άνθρωπος, πάρα πολύ ευγενής. Κάποια στιγμή που τραγούδησε ο Ανταμό, τον ρώταγε το Λαβρέντι, οκ. Ακούσα σου λέει τίποτα που είναι. Λέω, οκ. Σκέψου ότι τραγουδήσαμε. Εγώ τον είχα αφήσει στο δωμάτιό μου τον Ανταμό. Και εξαιτίας του βρεθήκαμε να τραγουδάμε μαζί. Και άλλες πολύ ωραίες ιστορίες. Και μια φορά με τον Καροτώνη στην Άξο. Ό,τι και να κάνεις, εγώ θα πω τελευταία ιστορία. Ό,τι στην Άξο, τραγουδάει αυτός με τον Καροτώνη και ένας λέει, στην Άξο δεν ξεθυμάμαι, λέει, το είδα στο YouTube, λέει, γιατί τραγουδάει με τον Τζάκον αυτό. Άντε, κάνε μας χάλια. Μα είναι τα μάμ όμως, είναι ακριβώς. Νομίζω, κλέβοντας και από τον θείο τον Γιώργο, τις αφιερώσεις. Υπάρχουν και δύο πρόσωπα που ήταν οι έμπιστοι του Λαβρέντι. Για μένα κακός, αλλά τι ήταν. Θα τα πω, είναι ο Γιώργος ο Τσατσούλης και καλός ο εξαιρετικός Κωνσταντίνος Μπαλαγούρας που είναι εδώ. Και θα ήθελα να αφιερώσω το τραγούδι αυτό στην Ελένη, αν μου επιτρέπετε. Μελαγχόλησες, νιώθεις πεταμένος μες στην πόλη σου σαν ξένος. Ρε παιδί μου αμάν, στην καρδιά βάλε πατίνια και δυο ρούλεμα. Φίλο και φτερό, στο μυαλό σου χιόνι που τη σκέψη σου παγώνει. Ρε παιδί μου αμάν, στην καρδιά βάλε πατίνια και δυο ρούλεμα. Βάλε στο μαγνητόφωνο τραγούδια που γουστάρεις. Σκέψου την ώρα, τη στιγμή που στα πάρεις. Σκέψου κορίτσια και γιορτές και πράγμα που σα λέει. Oh, oh. Και ένα παιδί που μονάχο τον δρόμο του γυρεύει. Άστραψε, κάτι σαν φλασάκι, σαν πικνίκ μες στο δασάκι. Μια γλυκιά φωτιά
λάβε θέση για να πάρεις πάλι την πρωτιά. Σαν να δρόσισε, έρχεται βροχούλα και μια άνοιξη νυφούλα. Βρε παιδί μου αμάν, στην καρδιά βάλε πατίνι και δυο ρούλεμα. Βάλε στο μαγνητόφωνο τραγούδια που γουστάρεις. Σκέψου την ώρα, τη στιγμή που τη ρεβάνς θα πάρεις. Σκέψου κορίτσια και γιορτές και πράγμα που σαλεύει. Και ένα παιδί που μόναχο τον δρόμο του γυρεύει. Βάλε στο μαγνητόφωνο τραγούδια που γουστάρεις. Σκέψου την ώρα, τη στιγμή που τη ρεβάνς θα πάρεις. Σκέψου κορίτσια και γιορτές και πράγμα που σαλεύει. Και ένα παιδί που μόναχο τον δρόμο του γυρεύει. Κάτι άστραψε. Γεια σου, ρε Γιάννη. Αγάπη μου, Σπύρο μου. Τι έχει παρακάτω, Ζουγά? Θα ήθελα να καλέσω τον Πάνο του Μουζουράκη να πούμε το Σουλτάνο. Μουζουράκης πληρώνεται για αυτά, δεν είναι αυτά που νομίζω. Έλα, γιατί εγώ να σου πω και την αλήθεια. Ήταν να το πούμε μαζί με τον Λαβρέντη και με αποπήρε. Και μετά δεν μπόρεσα να το πω. Μόνο φωνητικά κάνω. Αλήθεια. Έλα Πάνο. Σήκω. Πάρ' το καλό μικρόφωνο του Νταλάρα. Βαβυλώνα στη γημερά σαν τη Διακόντιο κι είναι ένας φίλος για ταξίδι υπερπόντιο για να κηρύξει την ανθρωπιά την καλοσύνη. Μα του περάσανε χαλκιά οι σαρακίνοι για το δικό του Θεό, του κόσμου τα δικό. Σ' ένα σουλτάνο μπροστά το πακατάδικο. Πολύ είναι αυτός απ' τα δεσμά του κι έτσι ο φίλος μας κοινά να πει κι αλλού το κήρυμα. Σ' ένα πηγάδι σταματάει να ξεδιψάσει, μα μια γυναίκα δεν αργεί να πλησιάσει. Ωραία στην όψη μα η καρδιά της δηλητήριο, με το κορμί της τον καλή σαλό μαρτύριο. Για το δικό σου Θεό μαζί σου θα καώ, της άπλωσε τα χέρια και βγήκα περιστέρια. Πιστεύει αυτή με τα γυρμά του κι έτσι ο φίλος μας κοινάει να πει κι αλλού το κήρυμα. Francesco partì una volta per oltremare, fino alle terre di Babilonia a predicare, con suoi compagni sulla via dei Saracini, furono presi e bastonati poveri. Poverini, ghiaccio di... Sopate, mi milano. Ciò, αυτό θα πάμε. Ναι, όχι, αυτό. Για το φτωχούλι θα πω δυο λόγια την Ασίζη, που πήγε πέρα στις Βαβυλώνας το μετερίζει.
για να κηρύξει την ανθρωπιά την καλοσύνη. Μα του περάσανε χαλκιά οι σαρακίνοι. Για το δικό του Θεό, του κόσμου τα δικό, σε ένα σουλτάνο μπροστά το πακατάδικο. Το λύνει αυτός απ' τα δεσμά του. Κι έτσι ο Φραγκίσκος μας κοιτάει για του το κήρυγμα του. Ράντε Φραντσέσκο Παλό, με Μπενεδικτικό, κι ένα σουλτάνο στο το, εγώ το λαμυρό, το λιμερό. Ράντε Κατένε, κόζι Φραντσέσκο Παλτί, περ Βαβυλόνια πρέδικα. Μπράβο, Σερβίδη. Μπράβο, Πάνο. Μπράβο, Πάνο. Μπράβο. Σταμάτα, ρε, είναι καλύτερος άνθρωπος. Περίμενε. Τρίο, Σκέρτσο, εσύ είσαι ναι. Σαν γεροντάκι, να πούμε, μποξέρ παλιός, ναι. Που τα παράτησε. Ναι. Έχεις δίκιο. Σε αμερικάνικη ταινία και τα δέχομαι όλα. Στην γωνία, ο άλλος έχει εκτόπισμα. Πού πάρε καραμούτρο. Ναι, αλλά να πούμε ότι τον κάλεσες και πάνω, λέγε αγόρι μου. Το Rocky το 1, το 2 και το 3 ήταν αυτά που πουλήσαν. Τα επόμενα που βγήκανε άλλα και ήταν προπονητή. Ναι, αλλά με το Σταλόνι, όχι με τον προπονητή τον. Λοιπόν, να πω το εξής. Ο Λαβρέντης έχει κάνει κομβικέ συναυλία σε όλη την Ελλάδα και στο εξωτερικό. Σε μία εξ αυτών, στο Λυκαβητό, πολύ πετυχημένη. Όταν λέω πετυχημένη, δεν λέω μόνο την προσέλευση, αλλά λέω και την αποδοχή που είχε ο κόσμος. Έκανα εγώ τον Μπραντουάρντι, γιατί αυτός για κάποιο λόγο δεν μπορούσε να έρθει. Βγήκα ξυπόλυτος με περούκα, ο Μπαλαγούρας μου βρήκε την περούκα ίδιος. Με το φουσκάω, έπεσε το θέατρο. Di Francesco pare una volta più il de mare, fino al dementi di Babilonia per dicare, con i compagni sulla vintena saracini, furono presi e bastonati poverini. Alchi, trena secate. Cala, non vado per più traduare. Εσείς δεν μου είπατε ότι έχει πρόβλημα και δεν μπορεί να έρθει. Surprizo, surprizo, Lorenzo, ma è freddo cappuccino. Yeah. Hello, ah, ciao Roma. Lo sto violì. Professore, eccola. Sì, signor. Για το δικό του Θεού, του κόσμου το αδικό, σε ένα σουλτάνο μπροστά το πακαταδικό. Το λύνει αυτός απ' τα δεσμά και έτσι ο Φραγκίσκος κοιτάει να πει κι αλλού το κήρυγμα. Έλα! Καλά. Grazie, signore, grazie. Buonasera a tutti. Buonasera. Άντε, Λαβρέντη, και στα 21 σου. Μετά που καταλάβανε ότι είμαι εγώ, άρχισε το γέλιο. Ναι. Και επίσης, πρέπει να θυμηθούμε, δικαίως η Δήμητρα μου το είπε να το πω, αυτή η μεγάλη συναυλία που έκανε στο... Στο Καλλιμάρμαρο, που 60.000 κόσμος. Τρομερή. Ο Κριστόφ, ο Ανταμό, ποιοι άλλοι ήταν το Κριστόφ. Ο Κριστόφ, Στίβ, ο Μπραντουάρντι, φυσικά ο Μπραντουάρντι. Ανταμό, Καλλιάγας. Ναι, ο Σεπτόρο, πολύ, ναι. Ναι, Γιάννη, κατέβα τώρα να σε αρχίσει η μουζουράκη. Λοιπόν. Να είσαι καλά, συνέχισε. Μπράβο, Γιάννη, μπράβο. Μπράβο, ρε Γιάννη, ειλικρινά. Μπράβο. Γιάννη, είμαστε περήφανοι, Γιάννη. Μπράβο. Είμαστε περήφανοι, ρε φίλε. Καταρχάς, ευχαριστώ πάρα πολύ για άλλη μια φορά που μου έχετε
εδώ προσκεκλημένο και είναι μεγάλη μου τιμή. Συγγνώμη που βγαίνω προς τους τελευταίους, οπότε έχω προλαβεί να πιω δύο μπουκάλια κανένας και δεν ξέρω αυτή τη στιγμή ούτε εγώ ποιος είμαι, μάλλον και εγώ είμαι ένας κανένας ανάμεσα σε αυτή την παρέα γεμάτο πολυτάλαδων ανθρώπων. Το επόμενο τραγούδι θα ήθελα να το προλογίσω ως εξής. Ο Λαβρέτης ο Μαχαιρίτσας έχει γράψει πάρα πολύ όμορφα τραγούδια, τα οποία πολύ γενναιόδωρα έδωσε σε πάρα πολύ κόσμο. Ένα εκ των οποίων πήρα και εγώ, το οποίο ήταν ένα soundtrack μιας ταινίας. Και θέλω να πω ότι αυτό το τραγούδι που λέγεται «Στα καλά καθούμενα», όπως λεγόταν και η ταινία, είναι το μόνο τραγούδι που έδωσε ο Λαβρέντης ο Μαχαιρίτης σας κάποιον και δεν έγινε επιτυχία. Οπότε θα σας πω ένα άλλο εγώ. Απελπισίας, Χριστό είδα το χάρο. Χτύπησε καραμπόλα κι η δόλια η καρδιά μου. Τα παίζω όλα για όλα. Άναψε τη φωτιά μου. Πεθαίνω για σένα κι ας είσαι απάτη. Δεν πάει να είσαι ψέμα. Εγώ σε λέω αγάπη, πεθαίνω για σένα κι ας είσαι απάτη. Δεν πάει να είσαι ψέμα. Εγώ σε λέω αγάπη. Τι να μας πει και η φυσική. Νόμοι δε μετράνε. Σε φάση μεταφυσική τα πάθη κυβερνάνε. Αν είσαι άνθος του κακού δεν ψάχνω αποδείξεις. Στην αυταπάτη ενός τρελού θα ζω μέχρι να λήξεις. Πεθαίνω για σένα κι ας είσαι απάτη. Δεν πάει να είσαι ψέμα. Εγώ σε λέω αγάπη. Πεθαίνω για σένα κι ας είσαι απάτη. Δεν πάει να είσαι ψέμα. Εγώ σε λέω αγάπη. Πεθαίνω για σένα κι ας είσαι απάτη. Δεν πάει να είσαι ψέμα. Εγώ σε λέω αγάπη. Πεθαίνω για σένα κι ας είσαι απάτη. Δεν πάει να είσαι ψέμα. Εγώ σε λέω αγάπη. Πεθαίνω για σένα. Βάλτο στο ρεπερτόριό σου. Είσαι ο Λέοναρ Κοέν της Ελλάδας. Ο Λέοναρ Κοέν της Ελλάδας, στο κουπλέ. Πόναξε την Ελισάβετ, Ελισάβετ! Αυτό το τραγούδι το λέγαμε τόσα χρόνια μαζί. Είναι πολύ δύσκολο, δεν φανταζόμουν ποτέ ότι θα χρειαστεί να το ξαναπώ και δεν θα το πω με τον Λαβρέντη. Αλλά πάλι όμως με φρόντισε. Είμαι σίγουρη. Μου δώσε τον πάνω. Μάτια δίχως λογική από τον πάνω μου ζουράκι. Το αφιερώνω στην Ελένη και στη Μαρία.
Είναι τα μάτια σου ένας διάδρομος παλιός. Δάκρυα πνιγμένα ξεπλουδίζουνε τους τοίχους. Που ένας ένικος αθόρυβος κρυφός αντισυνθήματα ζωγράφισε με στίχους. Πιο μέσα υπάρχουν τα σκαλιά που οδηγούν σ' ένα υπόγειο με παιχνίδια χαλασμένα. Όσα οι άνθρωποι βαριούνται και ξεχνούν, μετά τη χρήση τα φορτώνουν σε σένα. Μου λες στα μάτια σου να μην τα αγαπώ και να μην πάψω να πιστεύω στα δικά μου. Μ' αυτά τα μάτια που χαθώ κι όπου βρεθώ τα έχω πίσω μου και μέσα και μπροστά μου. Μου λες τα μάτια σου να μην τα αγαπώ και να μην πάψω να πιστεύω στα δικά μου. Τα έχω πίσω μου και μέσα και μπροστά μου. Μέσα στην ήρυδα ανάβει μια φωτιά που κάθε άστεγο και άνεργο ζεσταίνει και η καλοσύνη τους απλώνει σαν λαδιά. Να μαλακώσει μια ανάγκη πεντρωμένη. Σ' αυτά τα μάτια δεν υπάρχει λογική. Όσο βαθιά κι αν τα κοιτάζουν μ' αγαπούνε. Της ιστορίας πυρπολού τη φυλακή. Στα παραμύθια και στα αστέρια να σε δούνε. Μου λες τα μάτια σου να μην τα αγαπώ και να μην πάψω να πιστεύω στα δικά μου. Τα έχω πίσω μου και μέσα και μπροστά μου. Μου λες τα μάτια σου να μην τα αγαπώ και να μην πάψω να πιστεύω στα δικά μου. Μ' αυτά τα μάτια που θα δω κι όπου βρεθώ τα έχω πίσω μου μέσα και μπροστά μου. Η Ελισάβετ με το Στίβ θα μας πούνε το τι να πω. Μπροστά στη στιχουργό και thank you.
θυμάμαι τι να πω. Τόσες νύχτες τι να πω. Η ζωή μου στο δικό σου το σκοπό. Αν μπορούσες τι να πω. Αν μπορούσα τι να πω. Με το χρώμα των ματιών σου να κόπω. Κάθε λέξη τι να πω. Με πονάει τι να πω. Στο σκηνί της μοναξιάς μου ισορροπώ. Σ' αγαπούσα τι να πω. Σε θυμάμαι τι να πω. Σε θυμάμαι ακόμα. Σ' αγαπώ. Κλείνω τα μάτια να σε δω. Μα φεύγεις σαν σκιά στου χρόνου την απέραντη οθόνη. Το πρόσωπό σου, τα μαλλιά, το στόμα, το φιλί. Σαν θάνατος ο χωρισμός σκοτώνει. Σκοτώνει. Penso a te, torna a casa e penso a te. Le telefono e intanto penso a te. Come stai? E penso a te. Dove andiamo? E penso a te. Le sorrido, abbasso gli occhi e penso a te. Όπως ο Λαβρέντης πριν 2-3 χρόνια μου έκανε ένα υπέροχο δώρο. Ένα CD όπου υπήρχαν δικά του τραγούδια, δικές του μελωδίες, του Μάνου Ελευθερίου. Ο Γιάννης ο Ζουγκανέλης μου δέσε ένα υπέροχο τραγούδι, ο Πορτοκάλογλου. Το κάναμε με πολύ αγάπη και κέφι. Λοιπόν, πέρα από την πολύ αγάπη που μου είχε, μου έκανε και αυτό το δώρο, γιατί η παραγωγή ήταν δική του και κάναμε μαζί έτσι τις επιλογές των τραγουδιών. Λοιπόν, ένα από αυτά τα τραγούδια είναι η στίχη του Μάνου Ελευθερίου, που και ο Μάνος μας έφυγε έτσι τελείως ξαφνικά, και η μουσική του Λαβρέντη Μαχαιρίτσα. Πάμε. Thank you.
της αγάπης στα σκαλιά, της αγάπης στα σκαλιά, της αγάπης στα σκαλιά, μόνο εμείς μετρήσαμε. Της αγάπης στα σκαλιά, μόνο εμείς μετρήσαμε. Στρατιώτες γίναμε και τα υπηρετήσαμε. Είχαμε όνειρα μεγάλα, είχαμε όνειρα. Είχαμε όνειρα μεγάλα, μα ήταν γυάλινα. Είχαμε όνειρα μεγάλα, μα ήταν γυάλινα. Μόνο κάποιοι άλλοι τα έχουν πάντα τα κρυστάλλινα. Από τον πολύ καημό, από τον πολύ καημό, από τον πολύ καημό και τα ρούχα λιώσανε. Από τον πολύ καημό και τα ρούχα λιώσανε. Αυτά τα ρούχα που φοράμε τώρα μας προδώσανε. Είχαμε όνειρα μεγάλα, είχαμε όνειρα. Είχαμε όνειρα μεγάλα, μα ήταν γυάλινα. Είχαμε όνειρα μεγάλα, μα ήταν γυάλινα. Μόνο κάποιοι άλλοι τα έχουν πάντα τα κρυστάλλινα. Είχαμε όνειρα μεγάλα, είχαμε όνειρα. Είχαμε όνειρα μεγάλα, μα ήταν γυάλινα. Είχαμε όνειρα μεγάλα, μα ήταν γυάλινα. Μόνο κάποιοι άλλοι τα ακούν πάντα τα κρυστάλλινα. Μπράβο, Δημητρούλα, μπράβο. Πολύ ωραία, συγχαρητήρια. Τι ωραίο τραγούδι. Στα ρόβα θα παίξεις κιθάρα στα τερατάκια. Στα τερατάκια, ναι, ναι, ναι. Ποιος θα το πει. Θα το πει η Μιρέλα με το Ζουγανέλ και τα κίτρινα ποδήλατα. Τα κίτρινα ποδήλατα παίζω. Πάμε. Στα 30 σου δεν κρατιώσουνα, για άνετος μου περνιώσουνα. Τώρα στα 45, πατριάρχη στόχης δει. Ούτε ειλικρινής, ούτε ανθρώπιστης, σαν ξοφλημένος αγωνιστής που φοβάται το παιχνίδι και το παίζει δικαστής. Τερατάκι της τσέπης, καθρεφτάκι της λύπης, κάποτε ήμουν χίλης και φρικιό και αντιεξουσιαστής. Τι καρναβαλός, τι κανίβαλος, κι εγώ δικός σου αντίλαλος. Πώς θα γίνω σχεδιάζεις, απ' τη μύτη θα σου βγει, που το πάω εγώ
πας εσύ. Αν δεις σωστά την απόσταση, δεν θα έχεις το τσεπάκι, επιλύτη συνταγή. Μα τι λες ρε μεγάλε, πόσο μου μοιάσες όλα, παιχταρά πάρ' τα όλα, άσε κάτι για το ψυχανάλυτη. Γι' αυτό μη μιλάς και μη μου κολλάς, για να το παίζεις χαζό παπάς. Να ζητάς πολύ τη λύκια, μάθε να μη μου τη σπάς. Κι αφού οι δυο την πατήσαμε, συνεχίζουμε με κόντρες μια σχέση τρυφερή. Και αφού κανείς δεν αφήνεται, αυξάνεται και πληθύνεται του ανθρώπου η συμμορία, ζούγκλα οικογενειακή. Δεν κρατιώσουνα για αν με κόσμο περνιώσουνα. Τώρα στα 45 πατριάρχης φτώχης δεις. Όσοι άλλοι θα κάνουν καριέρα στην πλάτη σου, ρε Σταρόβα. Συνεχίζουμε με το Μυρλάκι, το Τιτανικό, ε! Θα σπαχτούμε με λίγα λόγια, ένα νεύμα, με ένα βλέμμα ή χωρίς. Είναι αργά κι ίσως νωρίς να τρέξουμε τάξη μας αίμα. Δεν είναι αγάπη, δεν είναι αγάπη αυτό που ζούμε. Είναι, σου λέω, πανικός, ένας μικρός και θα'ναι θαύμα αν σου πούμε. Δεν είναι αγάπη, δεν είναι αγάπη αυτό που ζούμε. Είναι, σου λέω, πανικός, ένας μικρός τιτανικός και θα'ναι θαύμα αν σου πούμε. Δεν είναι αγάπη αυτό που ζούμε. Εγώ το λέω ποινικό, κακούργημα κανονικό, κι ισόβια θα δικαστούμε. Για πράξεις και για παραλήψεις ιδιαζόντος ή δέχτης. Αλλά εσύ μη φοβηθείς κι αρχίσεις τις αποκαλύψεις. Δεν είναι αγάπη, δεν είναι αγάπη αυτό που ζούμε. Είναι, σου λέω, πανικός, ένας μικρός τιτανικός και θα'ναι θαύμα αν σωθούμε. Δεν είναι αγάπη, δεν είναι αγάπη αυτό που ζούμε. Είναι, σου λέω, πανικός, ένας μικρός τιτανικός και θα'ναι θαύμα. Ούτε
κι εγώ θα ομολογήσω ότι σ' αγάπησα πολύ. Και πως με καίει το φίλι που δεν μπορώ να ξαναζήσω. Έλα λοιπόν να μοιραστούμε της φυλακής μας το κέλι. Κι αν αγαπιόμαστε πολύ μπορεί και να αθωθούμε. Δεν είναι αγάπη, δεν είναι αγάπη αυτό που ζούμε. Είναι σου λέω πανικός, ένας μικρός τιτανικός. Και θα είναι θαύμα αν σωθούμε. Δεν είναι αγάπη, δεν είναι αγάπη αυτό που ζούμε. Είναι σου λέω πανικός, ένας μικρός τιτανικός. Και θα είναι θαύμα αν σωθούμε. Πηγαίνοντας για φινάλε, παιδιά, να παρουσιάσω την ορχήστρα μας. Ο Στίβ Τεσέρ έπαιξε κιθάρα. Ακορντεόν έπαιξε ο Μάνος Γκυσβολάκης. Ντραμς ο Άκης ο Καβαλάς. Ο Ηλίας Λαμπρόπουλος, βιολί, πνευστά και μπουζούκι. Πιάνο ο Γιώργος Παπαχριστούδης. Μπάσο, ο μαέστρος μας, Άκης Αμπράζης. Γεια σου, Άκη. Σας ευχαριστούμε όλους εσάς που συμβάλλατε σε αυτή την ωραία βραδιά. Πάμε για φινάλε. Στην άκρη του απείρου, στιγμούλα τον ήρου. Στα γόνα που στάζει, πόσο σου μοιάζει. Φωτιά και αέρα, ο κόσμος φοβέρα. Στη νύχτα κουρνιάζει, πως σε τρομάζει. Σου μοιάζει σε μήνυ που να βρω γαλήνη. Στον άδεια να θέλω, πόσο σε θέλω, πόσο σε θέλω. Κόντρα στους νόμους ερήμου προφήτη. Σημάδια στην άμμο που απόψε θα σβήσεις. Άσπρο μαύρο μέλλον σκυφτός μετανάστης. Σταθμός το ραδιόφωνο που πρέπει να αλλάξεις. Σου μοιάζει σελήνη που να βρω γαλήνη. Στον άδεια να θέλω, πόσο σε θέλω, πόσο σε θέλω, πόσο σε θέλω, πόσο σε θέλω. Πόσο σε θέλω, πόσο σε θέλω.
Λαβρέντη, καλή νύχτα.